Αλτσαντήρι News. أخبار الساعة 9. Δηλαδή κάθε Τρίτη στις 9. Καλησπέρα σας. Χαιρετίζω το σύλλογο Ξυλοκάστρου Ερμής. Χαιρετώ όλους σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά. Τσικλίτσα βλέπω. Το σχολείο ετοιμαστάς, δεν σταμάτησες? Να βλέπω εδώ. Ξυλόκαστρο κι εσείς. Ξυλοκάστρο εσείς. Πώς? Χολαργό εσύ. Τι θες εδώ μέσα? Τι θέλει ο χολαργός εδώ μέσα? Καλημέρα. Να δω. Καλησπέρα. Έχω χάσει μέρες. Δεν θα πω αυτά που λέγαμε. Δεν θα σε εκθέσω ότι πλακωθήκατε με τίποτα. Μαλλιά κουβάρια γυναίκα όπως ερχόντουσε. Πήρε λάθος δρόμο. Τι ξέρεις να παίρνει λάθος δρόμο ο άντρας και μιλάει η γυναίκα, δεν μιλάει. Που στην αρχή δεν μιλάει. Που κάνει έτσι, δεν θα μιλήσω. Και νιώθει την ενέργεια και σου έρχεται. Και κοιτάει μπροστά τον παμπρίζει. Και δεν μιλάει κι άντρας, ότι δεν μιλάνε. Και λέει σταμάτα, δεν είπε τίποτα. Πώς δεν είπες, δεν το νιώθω. Είμαστε έτοιμοι για τον Απόπλου. Καραβάκι μου ξεκίνα, πάει ο Σαμάρας στην Κίνα, τραγουδάνε τα πουλιά στην Αττική. Πάμε πάλι στο Πεκίνο να μας δώσουν από εκείνο, πας και δούμε καμιά μέρα προκοπή. Κλάφτε. Κλάφτε κινέζικα. Τι να πω για την Ευρώπη, τι να πω για την Αμερική. Πάνω απ' όλους οι Κινέζοι, εγώ βασίζομαι εκεί. Ως τους όλα τα λιμάνια, Σαντορίνη και Μονεβάσια, να γεμίσει η Ελλάδα με τα ματάκια τα σκιστά. Καραβάκι μου ξεκίνα, πάει ο Σαμάρας στην Κίνα. Πάμε πάλι στο Πεκίνο να μας δώσουν από εκείνο, πας και δούμε καμιά μέρα προκοπή. Καραβάκι μου ξεκίνα, πάει ο Σαμάρας στην Κίνα, τραγουδάνε τα πουλιά στην Αττική. Πάμε πάλι στο Πεκίνο να μας δώσουν από εκείνο, πας και δούμε καμιά μέρα προκοπή. Καινούργια εποχή. Κινέζικη εποχή αρχίζει. Τρέχτε, προλάβετε, ό,τι πάρετε, ένα τάλιρο. Έτσι όπως βάζουν λουκέτο τα μαγαζιά, έτσι θα βάλει λουκέτο και χώρα αρονάρο και όπως πουλάει τρένα, λιμάνια, βουνά, λαγκάδια, ό,τι έχει και δεν έχει, γιατί κλείνει το μαγαζί, σας το λέω. Τι λαός είμαστε, κυρία μου. Μπήκε τώρα καινούργια μεγάλη ιδέα του έθνους, μας την κάνουν και ενέσιμο στις τηλεοράσεις. Αν δεν υπήρχαν το κινητό, κάτι βαράει εδώ πέρα μέσα, αν δεν υπήρχαν οι δημοσιογράφοι, ούτε ένα μνημόνιο δεν θα είχε περάσει στη χώρα αυτή. Αυτή δεν είναι δημοσιογράφοι, αυτή είναι αναισθησιολόγοι. Τέτοια ανάρκωση. Δηλαδή, μπορεί να κάνεις και εγχείρηση μετά το πρετεντέρι. Σου κάνω και μια σχολικοειδήτρια, αφού είναι κρύες έτσι με. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Μπήκε λοιπόν η καινούργια μεγάλη ιδέα ότι τώρα θα μας σώσουν οι Κινέζοι. Κατάλαβες. Θα μας πειράνε οι Γερμανοί, θα μας σώσουν οι Κινέζοι.
Το αντίθετο πρέπει να γίνει. Να μας πετάει ο Κινέζος με τα μικρομνημόνια και να μας σώσει ο Γερμανός. Το αντίθετο. Δεν είναι ωραίο. Τι κάνετε, εσείς από πού είστε? Αλλά πότε στην ιστορία οι Γερμανοί σώσαν κόσμο? Ποτέ. Τώρα θα πρωτοτυπήσουν. Μα ανάστατοι Κινέζοι δεν είναι και λίγο πράγμα τώρα. Αν τα καταφέρει παιδιά ο Πρωθυπουργός, σοβαρά το λέω αυτό. Δηλαδή 5 βασικά πράγματα έτσι. Διότι οι Κινέζοι είναι πολλοί έτσι, είναι πολλά στόματα. Κάνε ένα λογαριασμό, θα δεις. Διότι μην ξεχνάτε ότι. Και μην ξεχνάτε, μια κουταλιά λάδι να φάει κάθε Κινέζος, έχουμε πουλήσει όλο το λάδι στην Κίνα. Αρκεί να στείλουμε το καλό λάδι. Αυτό έχω να σας πω. Μια κουταλιά λάδι. Μια ελιά να φάνε, ένα κουκούτσι να φτύσουν. Θα γίνει εμείς κουκούτσια η Κίνα. Μια κουταλιά μαρμελάδα. Θα είμαστε από κάτω την όλη μέρα βερικοκές, θα μείνει βερίκοκο. Μια πορτοκαλάδα να πίνουν τη μέρα. Δεν θα μείνει πορτοκάλια πουλί του. Αφού μόλις μάθαν ότι πάει ο Σαμαράς στην Κίνα, τους έφυγε πορτοκαλάδα από το στόμα, παιδί μου, διότι σου λέει. Θα μείνουν απόλυτα τα δικά μας τα πορτοκάλια. Ξέρεις τι ανησυχία έχει πέσει? 뒷달도 아닌 얘나를 왜 달고 가? 얘나 선정이 딸이에요. Του φύγει η πορτοκαλάδα το στόμα. Διότι έρχεται η ανάπτυξη, κυρία μου, δεν το έχει καταλάβει ακόμα. Τώρα ξεκίνησε η ανάπτυξη, έρχεται. Γιατί τώρα η ανάπτυξη έρχεται, η ανεργία γιατί δεν φεύγει? Γιατί ανεβαίνει, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Πού πάτε ρε παιδιά, γιατί φεύγετε μετανάστες? Έρχονται οι Κινέζοι ρε παιδιά. Απογοητευτικό παραμένει το ποσοστό ανεργίας στους νέους. 64,2%, αυξημένο κατά 10 ποσοστιαίες μονάδες σε σχέση με το Φεβρουάριο. 65% η ανεργία των νέων. Και δεν μετρούν τις χιλιάδες των νέων που εγκαταλείπουν τη χώρα, γιατί αν τους μετρήσουν για αυτούς είναι 75. Γιατί αυτοί που μεταναστεύουν πάνε για εργασία έξω, δεν πάνε να κάνουν βόλτες. Και μετράνε σαν εργαζόμενοι οι νέοι που δουλεύουν 3 και 4 ώρες και παίρνουν 300-350 ευρώ, αν τα παίρνουν κι αυτά. Ζούμε τον πλήρη παραλογισμό. Ανοίγεις τη τηλεοράση και νομίζεις ότι είσαι σε άλλη χώρα, άλλο κράτος. Δεν υπάρχει μια φωνή ρε, να καταλάβεις. Και όμως ακόμα και αυτός ο πρετεντέρης, το δικό σου ο πρετεντέρης, και όμως κυρία. 24 δις μέτρα ήθελε να πάρουμε. Πρέπει να πω στην κυρία Λαγκάρ, μια και λόγος περί φούσκας, ότι τα μέτρα που έχουμε πάρει ως τώρα είναι περίπου τους 65 δις, δηλαδή πάνω από 30% του ΑΕΠ, βέβαια για ένα χρόνο παραπάνω και το 2014. Πράγμα το οποίο έχει οδηγήσει σε μια ύφεση 25%, 12 υπολόγιζαν, να άλλη μια φούσκα. Πρέπει να πω στην κυρία Λαγκάρ επίσης ότι υπολόγιζαν την ανεργία στο 14%, είναι στο 27%, τρίτη φούσκα. Πρέπει να πω στην κυρία Λαγκάρντ ότι επίσης ότι το όλο της πρόγραμμα αυτό κόστισε στους δανειστές 500 περίπου δις για να αντιμετωπίσουν ένα πρόβλημα, ένα έλλειμμα 36 δις. Είχαμε έλλειμμα 36 δις και έχουμε δανειστεί 500 δις. Είναι τόσο συνταρακτικά αυτά τα νούμερα που ακόμα και αυτοί που δεν πρέπει να τα λένε αναγκάζουν να τα λένε. Να ακούς παραλογισμούς ότι το Υπουργείο Εργασίας έχει λέει, ένα καινούργιο λέει, μέτρο, την Εργάνη. Είναι καινούργιο μέτρο, θα το μάθεις αυτό, που μετράει, δεν έχει καμία σχέση αν η ενεργεία ανεβαίνει. Μπορεί να ανεβαίνει και η ενεργεία, να ανεβαίνουν και οι εργαζόμενοι. Πώς γίνεται αυτό, δεν το έχω καταλάβει. Πώς γίνεται αυτό το θέμα, δεν μπορώ. Εγώ κοιτάω 2 νούμερα. Κοιτάω την Ελστάτ. Εγώ κοιτάω 3 νούμερα. Αποτύπωμα, αυτό που ανακοινώθηκε χθες, η ενεργεία είναι στο 27%. Ταυτόχρονα όμως, αν δει κάποιος παρατηρήσει το θέμα της Ελστάτ και το τι λέει μέσα το κείμενο, δείχνει ότι μειώθηκαν οι άνεργοι. Αυξήθηκε η ανεργία, μειώθηκαν οι άνεργοι. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε. Αυξάνεται η ενεργεία, αλλά μειώνεται, καθώς μειώνονται οι άνεργοι, ανεβαίνει η ανεργία. Πάνε από έναν άλλο δρόμο οι άνεργοι και από άλλο δρόμο η ανεργία. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Συναντιόνται στα καλοπάτια, καθώς ανεβαίνει η ανεργία, κατεβαίνει ο άνεργος. Δηλαδή και οι 40 ποδαρούς, 40 σταυρούς θα κάνει. Δεν πάτε και στα αεροδρόμια να μετρήσετε και αυτούς που φεύγουν μαζί με αυτούς που πιάνουν δουλειά. Που βγήκε και μου είπες ότι Μάιο μήνα πιάσαν. Χθες, παραδείγματος χάρη, είχαμε μέχρι και το βράδυ στις 12 14.000 επιπλέον προσλήψεις για το Μάιο μέχρι τις 9 Μαΐου. Και αυτή είναι εποχιακή. Το Σεπτέμβρη μήνα, τον Οκτώβριο θα επιστρέψουν στην ενεργεία. Γιατί δεν θα έχει προλάβει ακόμα ο Κινέζος να κάνει το λιμάνι να πιάσουμε δουλειά, γιατί περιμένουμε όλοι τον Κινέζο. Θα εκτιναχθεί η απεργία. Με πορδές κινέζικες, αυγά ελληνικά δεν βάφονται. Δεν βάφονται τα ρεμιδά αυγά. Η χώρα, διαλύεται η χώρα. Να δώσουμε έτσι ένα στοιχείο γιατί σε λίγο θα ανταμώσουμε το μέλλον. Καθώς εμείς εδώ λέμε παραμύθια στο παρόν. Πάμε να ακούσουμε κάτι. Κάθε γενιά είναι το 50-60% της επόμενης. Αν όλα μείνουν όπως είναι σήμερα, και αυτό είναι μια σημαντική υπόθεση, οι Έλληνες απόγονοι Ελλήνων του 2100 θα είναι 2.400.000. 2 εκατομμύρια από 10. Τώρα ακούμε καινούριο τροπάριο, κύριε. Θα τελειώσει το μνημόνιο το 2014. Όπως είπε και ο Πρωθυπουργός,
Θα τελειώσει. Το μνημόνιο σε 2-3 χρόνια δεν θα υπάρχει. Βρε άλλο 2, άλλο 3, εσύ με τα καλά σου. Άλλο πάρ' τα 2 μου, άλλο πάρ' τα 3 μου. Είναι 2 διαφορετικά πράγματα. Δεν είναι 2-3 μέρες, δεν είναι 2-3 ώρες. 2-3 χρόνια. Κάτσε ρε, αδερφέ. Κουβαρνταλίκια. Ούτε το 2050 θα τελειώσει, αφού το 2050 θα πληρώνουμε ακόμα. Αν δεν χρειαστεί να πάρουμε κανένα δάνειο, αλλά θα χρειαστεί να πάρουμε δάνειο μέχρι το 2050, δεν νομίζω. Έτσι πως πάει η οικονομία, δεν το νιώθεις. Θα χρειαστούμε άλλο δάνειο. Να έρθουν εδώ οι Κινέζοι, όχι να έρθουν. Να έρθουν και να πάνε στις υπηρεσίες τις δικές μας, να πάνε να πάρουν τα χαρτιά, να φτιάξουν τις επιχείρησεις. Ρε άνθρωποι και εσύ, συγγνώμη, απευθύνομαι σε έναν Έλληνα. Πρώτη μέρα μετά το Πάσχα, πας να βρεις υπάλληλο. Όση ώρα κάνουμε το ρεπορτάζ, διακρίνουμε έναν πολίτη να περιμένει σε ένα γκισέ χωρίς υπάλληλο. Πήγε αυτός κάτω στον γκισέ, χωρίς υπάλληλο μέσα. Καθόταν εκεί και προσπαθούσε να το φανταστεί. Σου λέει εδώ καθώ, θα κάθεται, μπορεί να έρθει καμιά φορά. Και κάνω φανταστικούς διαλόγους με υπαλλήλους που δεν υπάρχουν μέσα. Έχουν στοιχειώσει τα γραφεία και είναι ένας μόνος του και πήγε κάτω στον γκισέ. Ότι θα έρθει υπάλληλος κάποια στιγμή. Πάει στο διευθυντή, του λέει: πού είναι οι υπάλληλοι, τρέχει ο προϊστάμενος. Ο προϊστάμενος βγαίνει προς αναζήτηση υπαλλήλων χωρίς αποτέλεσμα. Θα δεις. Χριστό. Κάπου εδώ θα είναι. Έτσι θα ψάχνουν οι Κινέζοι. Χάρη, Χρήστο. Παναγιώτη, πού είσαι. Θα κάνεις τις υπηρεσίες. Άλλο χέρι μέσα, άλλο δεν έχει έρθει, άλλο. Βγείτε, βγείτε, Χάρη, Χρήστο. Βγείτε, θα είναι οι Κινέζοι. Βγείτε. Κρύβονται κατά τα τραπέζια, δεν θέλουν. Κάπου εδώ θα είναι. Κάπου εδώ στην Αρκαδία. Θα σουβλίζουν ακόμα. Έχουν στεναχώριος ο κόσμος. Τι να κάνει. Πήγανε Πάσχα και δεν ήθελε κανένας να γυρίσει με το ζόρι. Ήταν όλος ο κόσμος αφηρημένος, παιδί μου. Δεν είχε και πρόβλημα. Προσπαθούσε να κρατήσει τα έθιμα, αλλά και το έθιμο θέλει συγκέντρωση. Δεν είναι απλό πράγμα. Διότι άμα σου λέει αυτιά από πίσω, κόβει τη σύνταξη και έχει το κιούπι να το ρίξει, φεύγει το κιούπι και πάει στο. Άστο να πάει στο. Με τα έθιμα. Κι όμως η γριά ξανασηκώθηκε. Τι κεφάλια έχουν βιονικά, Παναγία. Ξανασηκώθηκε η γριά και μίλαγε. Πώς γίνεται αυτό. Το έχω πει εγώ παλιά, παιδί μου. Οι γριές είναι σαν τα πυρέξ, αντέχουνε. Ζωή να έχεις καλά, να είσαι να φας και το επόμενο το κιούπι. Λοιπόν, πού διάβαζα, έλεγε λέει, ότι απορούμε λέει, εμείς οι Έλληνες, πώς έχουν τέτοια πέθυμα άγρια ιζουλού. Εμείς που παίρνουμε αρνί το Πάσχα, το σουβλίζουμε, μαγειρεύουμε τάντερα, χορεύουμε τσάμικο και προβολάμε τον αέρα. Αυτό είναι φυσιολογικό. Είμαστε ο λαός που λέμε τα χειρότερα πράγματα με τα πιο ωραία τραγούδια. Και τότε ρίξαμε τον κλήρο να δούμε ποιος θα φαγωθεί. Ιστορία παιδικά. Πώς θα φαγώ, πώς θα μείνει ο άλλος και θα ζήσουμε εμείς. Ποιος θα φαγωθεί. Κυρία, μεγάλη στεναχώρια αυτό το Πάσχα. Αυτό έμαθα στην Καλαμάτα, τον επιτάφιο. Μετά το είχαν στολίσει και μόλις τελείωσε η περιφορά του επιταφείου, τον καπνίσαν όλον. Έγινε καπνός. Μεγάλη στεναχώρια. Τον καπνίσανε. Αλλά είχε για αυτή την καλοκαιρία, ρε παιδί μου, αυτή η καλοκαιρία είναι άλλο πράγμα. Έτσι βάλαν γλέντια, βάλαν οι γυναίκες στα μπικίνια, βγήκαν έξω στην αυλή, κάναν πλάτη. Πώς καθόντα, μωρέ καθόντανε. Τριπολιτσά είναι αυτά. Έχει πιει αυτή. Και μέσα ο άντρας της που είχε φάει το καταπέτασμα πήγαινε μέσα στο δωμάτιο. Δεν είναι έτσι αυτό. Αυτό όταν το πήγαμε ήταν φαρδί. Γυναίκα, πού είσαι μωρέ. Κρασιά, τσίπουρα, μπύρες. Όπου αρνία, κοκορέσια, κοντοζούλια, καρδούμπες, σαλάτες, τατζίκια, πατατοσαλάτες. Αυτό δεν είναι κυρία, αυτό είναι μεταφορική. Αυγά. Ψωμιά, Ωχ, Θεέ μου.
Πέρασε και η γιορτή της μητέρας. Είπατε χρόνια πολλά στη μανούλα σας. Ελπίζω γιατί είναι η μόνη μέρα που η μάνα ζητάει την προσοχή του γιού της. Την επόμενη αφήνει το παιδί στην ησυχία του. Δεν είναι ωραίος αυτός ο καθημερινός διάλογος μάνας και γιου που φωνάζει μέσα ο γιος. «Μάνα, μου κάνεις έναν καφέ!» Και ακούς από την κουζίνα αυτό το γνωστό λογίδριο πριν τη σίγουρη φράση στο τέλος. «Χέρια δεν σου έδωσε ο Θεός!» Ποια θα σε παντρευτεί, βρένε Πρόκοπε, που τα θες όλα έτοιμα στον κόλο? Ποια θα σε ανεχτεί, να σου καθαρίσει τα βρακιά τα σκατωμένα που ακόμα δεν έμαθες να σκουπίζεσαι κερατά? Κοτσαμάν χάιδερος, που όλη μέρα κάθεσαι στο κρεβάτι και κάνεις να μην πω, που θα πεθάνω και δεν θα δω εγγόνια από σένα? Τι καφέ θες? Πάντα. Να σταματήσετε να δημιουργείτε φοβίες στα παιδιά, γιατί όλες οι φοβίες εκείνες στα πρώτα χρόνια. Ορίστε, ο άλλος ο μικρός πήγε στο γιατρό, στο επιστήμονο στο λέει. Υπάρχουν παιδάκια τα οποία έχουν φοβηθεί τη λεκάνη και νομίζουν ότι άμα θα πέσει τη λεκάνη θα πέσουν μέσα, θα χάσουν κάτι, θα τους φύγει το πουλάκι τους, ας πούμε, και θα πέσει μέσα. Γι' αυτό δεν θέλουν να κάνουν τσίσα. Γι' αυτό δεν πρέπει να τα φοβόμαστε. Μια φορά ήταν ένα παιδάκι το οποίο ήταν περίπου στα 3,5-4. Δεν ήθελε να κάνει τα τσίσα του στη λεκάνη γιατί φοβόταν θα χάσει το πουλάκι. Αλλά ευτυχώς υπάρχει ο γιατρός ο οποίος. Λοιπόν, λέω, φέρτε καρφιά και σφυρί. Παίρνω λοιπόν το καρφί και σου λέω: τώρα θα σου καρφώσω το πουλί να μην πέφτει. Ψεύτηκα. Αισθάνθηκε ασφάλεια το παιδί. Σου λέει: το κάρφωσε. Ο γιατρός δεν πέφτει. Άρχισε να κάνει τσίσα. Στο είχε το ψυχολογικό. Αυτό είναι και επιστήμονας. Τάκ, το κάρφωσε, ησύχασε. Κάθε γιατρός στη χώρα του κάνει άλλα. Στην Κίνα οι γιατροί του λένε άλλα. Του λένε: είχες κι άλλο πουλάκι που έπεσε το πολύ στη λεκάνη και σου μείνει αυτό το υπόλοιπο. Και κάτσε να στο καρφώσω, μη σου βγει και αυτό και δεν έχεις τίποτα. Αυτά είναι οι γιατροί στην Κίνα. Και δεν της είπε χρόνια πολλά της μάνας του και χόρευε κιόλας. Τι να κάνει και η γυναίκα. Ρόδα, τσάντα και κοπάνα και μαρσάρα τη χουσβάρνα και οι μπαρμπάδες στις διαβάσεις τρέχουν μη τους πάρω σπάρνα. Φοράω το δερμάτινο και τη σιτρό φανέλα και κάνω μια κολλιά μπροστά στην μπαρμπαρέλα. Ρε βρωμόπεδο, τι μασκαρίλικια είναι αυτά με το βρωμοκολάνε εδώ που μου έχει βάλει? Άντε που κουνιέσαι όλη την ώρα. Ξεκινούν οι εξετάσεις 17 Μαΐου. Φαντάζομαι τι έχουμε διαβάσει, ότι είμαστε έτοιμοι. Να καθίσουμε στα θρανιά μας προσεκτικά. Ο καθένας στο γραπτό του μπροστά. Και οι καθηγητές ντυμένοι στο χακί. Η κυβέρνηση το προτιμάει αυτό το χρώμα. Της αρέσει να ντύνεται στο χακί. Τους επιστράτευσε και σε λίγο φοβάμαι πως μήπως γίνει μόνη της ενδυμασία. Το βγάζει λίγο το χακί να φορέσει κάτι άλλο. Δεν μιλάω για Πασόκ και Δημάρ. Διότι αυτή τη στιγμή σέρνονται. Έτσι και πει ο Σαμαράς στις εκλογές θα κλαίνε με μαύρο δάκρυ. Η κυβέρνηση δεν καταλαβαίνει όμως ότι η νίκη του προσωρινού δεν είναι και υπογραφή για να παραμείνει στην ιστορία. Ξεκαθαρίζουμε ένα πράγμα, κυρία μου. Είμαι κατά της θυσίας, της ιφηγενίας. Αλλά είναι καλό να ξέρει ένας λαός και ποιος ευθύνεται για τη θυσία. Σίγουρα όχι η ιφηγένεια. Ο χρησμός ή αυτός που οδηγεί την ιφηγένεια. Βιαστική καιρή, βιαστικές εκτιμήσεις. Βγήκαν όλοι αυτοί οι οποίοι χρόνια βρίζουν τα νέα παιδιά στα κανάλια, σαν ρεμάλια, αλίτες, τσογλάνια, αγράμματος. Δεν τους θυμάστε. Αυτοί είναι που. Αυτοί θα βάλουν πλάτη για τα παιδιά. Και γιατί δεν βάλαν πλάτη για το 64% και τους αφήνουν άνεργους? Αυτά τα παιδιά που αφήσαν το χειμώνα να ξεροπαγιάζουν στις αίθουσες διδασκαλίες μαζί με τους καθηγητές, σε αυτά τα πολύ ωραία σχολικά κτίρια, που αντί να γίνουν Ολυμπιακοί αγώνες έπρεπε να έχουν γίνει όλα τα σχολεία της χώρας από την αρχή. Αυτή θα έπρεπε να είναι η δικιά μας Ολυμπιάδα. Να ξαναφτιάξουμε όλα τα σχολεία και να κτίσουμε της χώρας. Αυτή είναι η πορεία ενός λαού όριμου και όχι βλακίες και αρλούμπες. Αλλά σε αυτήν την τηλεδημοκρατία που ζούμε δεν υπάρχει καθήκη λογική. Δηλαδή ακούμε πράγματα. Όσοι καθηγητές επιδιώκουν να κάνουν απεργία στις πανελλήνιες εξετάσεις είναι γαϊδούρια. Και συγγνώμη ζητώ από τα γαϊδούρια που τα συγκρίνω με αυτά τα ρεμάλια. Να απολυθούν, όχι μόνο να επιστατευτούν. Συμπληρώνει και ο αδερφός του στο άλλο κανάλι. Πρέπει αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά να απολυθούν όλοι. Εγώ δηλαδή αν ήμουνα... Να απολυθούν 86.000 άνθρωποι. Έτσι γιατί το θέλει ο Άδωνης και ο αδερφός του. Η ευκολία με την οποία να απολύουν από τηλεοράσεις όλοι αυτοί οι τηλεκρατούντες. Αυτός ο πλήρης εξευτελισμός όλων των ανθρώπων που ζητούν τα δικαιώματά τους, και δεν μιλάω για τον κακό συνδικαλισμό, δεν μιλάω για τους Παναγόπουλους και τα βρώμικα βλέμματα που τα ξέρουμε.
Μιλάω για έναν πρωτοφανή πολιτικό διωγμό. Έβλεπα τον Πρετεντέρη, τη Ρεπούση, τον Καψί στην εκπομπή του Μιχελάκη και είχαν ένα γενικό γραμματέα μόνο του και ήταν όλοι μαζί σαν θηρία πάνω του. Είναι αυτό διάλογος? Ζούμε την πρωτοφανή διαίρεση της ελληνικής σκέψης σε μικρές συμφεροντολογικού τύπου νοημοσύνες. Άκουγα για τους καθηγητές, έβλεπα και τον πρόεδρο του Σολμέ, ο οποίος είναι και Νέα Δημοκρατία. Το λέω με τα λόγω τιμής, ότι δεν είχαμε κανένα σκοπό να κάνουμε οτιδήποτε στις πανελλαδικές εξετάσεις όπως δεν κάναμε τα τελευταία 23 χρόνια. Επίσης, μην ακούτε τα ψέματα που λένε κάποιοι που υποστηρίζουν την κυβερνητική πολιτική ότι ζητάμε αυξήσεις ή ότι μας πειράζει το να κάνουμε 2 ώρες παραπάνω μάθημα. Απλά να ξέρετε ότι από τους καθηγητές που ξέρετε, κάποιοι καθηγητές του χρόνου δεν θα είναι στο σχολείο σας. Και το λέω συγκινημένος αυτή τη στιγμή. Πραγματικά θα τους στείλουν στα πτέσματα σημεία του ορίζοντα. Γι' αυτό το λόγο απεργούμε. Αυτοί νομίζουν ότι είναι 2 ώρες. Είναι 2 ώρες για να απολυθούν οι υπόλοιποι. Δεν είναι 2 ώρες απλώς. Αυτός διαγράφτηκε γιατί ΣΥΡΙΖΟφερνε. Ο ΣΥΡΙΖΑ έγινε το άκρο. Βγάλαν το κουκουέ από τη μέση, το κάνουν ένα ωραίο κόμμα εντύμων ανθρώπων και είναι έντιμοι άνθρωποι, αλλά χωρίς προοπτική. Αλλά ο Έλληνας θέλει να τελειώνει σήμερα, να υπάρχει το σήμερα, τελειώνει, δεν μπορεί να φύγει από πάνω, δεν μπορεί, είναι όλοι σε μια κατάσταση, να τελειώνει εξετάσεις, να πάνε τα πρέπει να πει, είναι όλοι έτσι. Η κυβέρνηση έβαλε αυτή την ώρα το νομοσχέδιο που ήξερε βεβαίως ότι οι καθηγητές θα έχουν τους ρίξει και αντιμέτωποι με τους μαθητές και με τους γονείς. Αλλά μαθητές, γονείς και καθηγητές θα έπρεπε να είναι όλοι μαζί έξω για το 64% της ανεργίας που τους περιμένει τους νέους. Και όχι να είναι άλλοι στο αεροδρόμιο να φεύγουν μετανάστες και άλλοι στο κλάμα και άλλοι να βρίζουν τους καθηγητές. Αλλά σε μια χώρα που αυτοί οι πολιτικοί δεν απολύονται που υπογράφουν αυτές τις συμφωνίες, που έχουν καταρριμάξει το δημόσιο χρήμα, έχουν καταρριμάξει τη χώρα και δεν φεύγουν καθόλου. Κάθονται εκεί και κυβερνάνε. Γιατί δεν απολύονται αυτοί και πρέπει να απολυθούν οι άλλοι. Πάμε να δούμε τα στοιχεία λοιπόν στα σχολεία, κυρία. Πάμε. Έως και 7.000 Ελληνόπουλα τόσα εγκαταλείπουν κάθε χρόνο τα σχολικά θρανία, 120.000 σε μια δεκαετία, πριν καν προλάβουν να ολοκληρώσουν την υποχρεωτική εκπαίδευση. Σύμφωνα μάλιστα με πρόσφατη έρευνα, η σχολική διαρροή γίνεται με έναν τέτοιο ρυθμό που σήμερα 3,8 εκατομμύρια κάτοικοι της χώρας δεν έχουν ολοκληρώσει τη στοιχειώδη εκπαίδευση. 1 εκατομμύριο εξ αυτών δεν έχει τελειώσει. 4 εκατομμύρια κάτοικοι δεν έχουν τελειώσει. Μήπως μπορούν να βάλουν και πλάτες για αυτά τα παιδιά? Για ποια παιδιά ακριβώς βάζουν πλάτες? Όλοι αυτοί οι ψεύτες. Πώς κοροϊδεύουν τους εαυτούς μας? Έρημο του καθενός έγινε το μυαλό χωρίς παιδεία. Θα χτίσει φωλιά μέσα στο μυαλό το άδειο κάθε βλάξ, κάθε βίος, κάθε χρυσαυγίτης και όλη αυτή η νεοφασιστική νοοτροπία η οποία προβάλλεται μέσα από την τηλεόραση και επιβάλλεται. Δείτε τα μούτρα αυτών που υποτίθεται ότι είναι δημοκράτες. Σου κόβεται η ανάσα, από τα μούτρα μόνο. Τώρα δεν είναι η ώρα, κυρία μου, να κάνουμε. Τώρα δεν είναι η ώρα να κάνουμε απεργία αυτή. Μετά δεν είναι η ώρα απεργία να κάνουν οι άλλοι. Μετά όχι οι πυροσβέστες. Και είναι η ώρα να κάνουμε απεργία. Και τηλεόραση μαζί με κυβέρνηση εκτρέπουν καθημερινά το καθεστώς της δημοκρατίας. Αλλά αλλιώς αντιδράς όταν μπορείς να βλέπεις το μέλλον και αλλιώς αντιδράς όταν βλέπεις μόνο το παρόν και τη μέρα κοινική. Και παρότι άκουσα πολλά παιδιά να μιλούν στο σύνολό τους εναντίον των καθηγητών και αυτής της απεργίας, άκουσα και αυτή τη φωνή των παιδιών στον Παπαδάκη και τους ακούω. Εσύ είσαι υπέρ της κινητοποίησης των καθηγητών? Βέβαια. Είμαι υπέρ. Γιατί? Γιατί θεωρώ την απεργία ως ένα ένομο μέσο που έχει κατοχυρωθεί στη δημοκρατία και δεν είναι δυνατόν να παρακολύεται από επιστρατεύσεις. Το θεωρώ πολύ άδικο να γίνονται επιστρατεύσεις. Το γεγονός ότι εσύ δίνεις εξετάσεις και ότι αλλάζει το περιβάλλον στο οποίο θα έπρεπε να δίνεις εξετάσεις αυτή τη στιγμή, δεν σε ενοχλεί? Εντάξει, με ενοχλεί. Γιατί και εγώ έχω άγχος για τις Πανελλήνιες, αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι μετά από λίγο καιρό θα είμαστε και εμείς εργαζόμενοι. Και άμα μας κόβουν και εμάς τις απεργίες μας, παρακολουθούν το δικαίωμα της απεργίας. Βλέποντας και το σύνολο του νομοσχεδίου και αυτά τα οποία έχει, βλέπουμε ότι με τις απολύσεις καθηγητών, με τη χειροτέρευση συνολικά της παιδείας, είναι η συνέχεια μιας πολιτικής μέτρων η οποία δημιουργεί ένα συγκεκριμένο σχολείο, όπως το βλέπουμε σήμερα, νομίζω. Άγχος μας δημιουργεί το να βλέπουμε την κυβέρνηση να επιστρατεύει... Θέλω να πω δηλαδή, κυρία μου, ότι πρέπει να κάνουμε στην πάντα το ψέμα για να μπορούμε να διακρίνουμε την αλήθεια του ενός και του άλλου. Το σίγουρο είναι ότι δεν φταίει η ηθιγένεια. Όπως και το σίγουρο είναι ότι όποιος κλείνει την πόρτα στο δικαίωμα του άλλου, κλείνει την πόρτα στο δικό του αυριανό δικαίωμα. Αν κάτι πέτυχε αυτή η κυβέρνηση και συγχαρητήρια, είναι η διαίρεση των Ελλήνων. Καλή δύναμη, καλές εξετάσεις σε όλους τους μαθητές,
πρώτα και καθηγητές μετά. Και οι μαθητές μην ανησυχείτε, αύριο αν τολμήσετε να τη μιλήσετε, θα τα ακούσετε κι εσείς. Μα δεν σέβεστε τους καθηγητές σας. Εμείς δεν μιλούσαμε τους καθηγητές μας έτσι. Εσείς πώς θα τη μιλάτε έτσι. Ο ίδιος Άδωνης τα ίδια θα πει. Παίζουν ρόλους σε πουλημένα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Με αυτά και με εκείνα δεν χαρήκαμε και τη νύχτα του Ολυμπιακού, διότι ό,τι και ομάδα να είσαι, μια χαρά την παίρνεις, μη λέμε για χαζομάρες. Πόσο σ' αρέσουν τα καρφώματα με φόρα, είσαι πρωταθλητής ολόκληρη τη χώρα. Και εκτός Ελλάδας έχει σοβαρές διακρίσεις, δεν υπάρχει αγώνας που να μην ξεσκίσεις. Έλα! Όλο για βόλε δωμάτιο με ξεσηκώνεις, εγώ να στη σηκώνω και εσύ να την καρφώνεις. Πολλές φορές μου λες πως θες να παίρνω κι άλλες, να σου κρατά τις μπάλες, να σου κρατά τις μπάλες. Τρελαίνομαι για αυτές τις φωνές που βραχνιάζουν στα σκήπεδα. Που σφίγγει η φωνή στο γήπεδο. Δεν πήραμε όμως μόνο αυτή την πρωτιά. Είχαμε επιτυχίες σερί. Πήραμε, σηκώσαμε κι άλλο κύπελο, σηκώσαμε κι άλλη κούπα, σηκώσαμε. Ακούν λοιπόν οι Έλληνες που είναι πρώτοι, θα ξαναπώ πόσες φορές το χρόνο. Λένε ή κάνουνε? Λένε ότι κάνουνε. 164 φορές το χρόνο. 164 φορές το χρόνο το κάνει ο Έλληνας. Δεν μιλάει για το δικό στον άντρα. Για έναν Έλληνα. Που τον παρακαλώ πάρα πολύ, αν βλέπει την εκπομπή μας, να μας πάρει τηλέφωνο, να μας πει ποιος είναι. Γιατί οι άλλοι που ξέρω εγώ, ή βαριούνται, ή που να τρέχω τώρα. Καλά μετράνε και τις παρτούζες, γιατί εκεί και σε δύο να πας, συμπληρώνεις το νούμερο. Είναι η ανεργία. Είναι σίγουρο, παιδιά. Άμα δεν είσαι κανείς τίποτα όλη μέρα, τρέχετε, πηδήχτε, γιατί έρχονται οι Κινέζοι λίγο, θα πιάσουμε δουλειά. Καλύτερα οι Κινέζοι να έρθουν, να το σκέφτομαι, δεν έχουμε και να ζηλεύουμε. Τι να ζηλέψει, που δουλεύει και πολύ από σένα. Οι Κινέζοι ζηλεύουν τους Ιάπωνες, που οι Ιάπωνες θα δεις σε τι θέση είναι. Δες εδώ. Και τελευταίοι έρχονται σακατεμένοι οι Ιάπωνες, που όλο τον χρόνο, Ελένη, στα μάτια σε κοιτάω, 48 φορές. 48 φορές το χρόνο. Μια φορά κάθε εβδομάδα. Και αν δεν το καταλάβεις, την άλλη. Όχι, την επόμενη. Όχι σαν εμάς όλη μέρα, σαν τα πηδίκια όλη μέρα, κάτσε. Όλοι βρίσκουν μέρος. Εδώ, όχι εδώ, μας βλέπουν. Και άλλη επιτυχία έχουμε σημειώσει, κυρία μου. Τελείωσε τώρα, θα μιλάω μόνο για επιτυχίες. Οι Έλληνες έχουν πρωτιά και στην ποικιλία που βάζουν στο σεξ που κάνουν. Ποικιλία δηλαδή, αλλού σαρδέλα, αλλού γάβρο. Δηλαδή δεν είμαστε στατικοί. Δεν είμαστε στατικοί. Δεν πηδάμε δηλαδή μόνο τη γυναίκα μέσα στο ένα σπίτι, πάμε και στην κόμενα στο άλλο σπίτι. Υπάρχει στατικότητα, αλλάζουμε τοποθεσίες. Και τη γυναίκα στο Παγκράτη και την κόμμα στο ζωγράφο και τη γραμματέα στην υπηρεσία. Δεν εννοεί αυτό. Εννοεί ότι μέσα στο ίδιο σπίτι, ρε παιδί μου, αλλάζει τοποθεσίες. Δεν είναι μόνο. Αν έχει την πεθαρά απ' έξω, πού θα πάτε, θα πα. Θα αλλάξει 100 τοποθεσίες. Ενώ οι Νιγηριανοί, ποτέ του το είχα. Οι Νιγηριανοί δεν έχουν ποικιλία. Αυτό, μην πάμε. Γιατί δεν έχουν ποικιλία οι Νιγηριανοί, πού σας πάει το μυαλό, για ποιο λόγο. Δεν χρειάζεται να έχουν μεγάλη ποικιλία. Γιατί όπου και να πάει η γυναίκα, τη φτάνουμε το ματζαβλάρι που έχουν. Ενώ εμείς με το μικρότερο πρέπει να την κυνηγάμε και να αλλάζουμε τοποθεσίες. Να δουλεύει λίγο το μυαλό. Και να δώσω και μία συμβουλή στην κυρία. Όταν πάτε να κάνετε σεξ με τον άντρα σας, πρέπει να τον παίρνετε με το καλό του και να δείτε. Μπορεί να ξεβρακωθεί αυτός και να πάτε σύντομα. Πρέπει να μην κάνεις το λάθος. Να χαρακτηρίσει και είναι τρομακτικό αυτό. Ποιο είναι τρομακτικό, Γρηγόρη, ποιο? Με υποκοριστικό το μόριο του συντρόφου. Δηλαδή, τι να το πει. Τι γλυκούλη είναι. Δεν είναι αυτό σωστό. Όλα τα ούλια απαγορεύονται. Να το κάνεις όπως το λέει η κυβέρνηση, να το ωραιοποιήσεις. Μην πεις κατσαβιδάκι μου τι θα κάνεις απόψε. Μην πεις τι μου το φέρεις το σφυριχτράκι στο στόμα να σφυρίξω τη λήξη του αγώνα. Άκη, ούλη, κομμένα. Γιατί άμα πεις άκη θα σου βγάλουν τα σάκια. Θα το βλέπεις και θα συμπεριφέρεσαι σαν κυβερνητικός εκπρόσωπος. Ωραία, τι έχει να γίνει απόψε. Και ας βλέπεις αυτό εσύ. Διότι καλή η πολιτική, κυρία μου, αλλά να πούμε την αλήθεια. Η γυναίκα, εντάξει, ωραία, έχει ανάγκες όμως πολιτική, τα μαθαίνει, τα κάνει, βλέπει το ένα, βλέπει το άλλο, γελάει, κάθεται στην τηλεόραση, βλέπει το Σουλεϊμάν, φαντασιώνεται.
Διότι η ομοία αλήθεια είναι, πώς θα το πω. Δεν την πω εγώ δηλαδή. Θα πάω εκεί στα μέρη που σπούδασα στην Κομοτηνή και θα την πούν στα χωριά. Στα χωριά τα λέει ξεκάθαρα. Τι έχει ανάγκη η γυναίκα. Μία γυναίκα. Τι πιστεύεις ότι είναι αυτό που θέλει? Τι θέλει, αγόρι μου, μια γυναίκα? Ρούχα, πουτσα και χορός. Και τα τρία. Και τα τρία μαζί πάνε. Τρία είναι. Τρία είναι μαζί πάνε. Πουτσα, ρούχα και χορός. Αυτό είναι το καινούριο σύνθημα της εποχής. Πάει το ρόδα, τσόντα και κοπάνα. Ρούχα, πουτσα και χορός. Εμείς δεν έχουμε τα άλλα. Χορός, δώσε. Παιδιά ξανά να δω. Επανέρχομαι. Έλα. Έλα! Όπα το ξυλόκαστρο! Έλα! Έλα! Έτσι. Να πέφτουνε. Πάμε πίσω στο παρελθόν. Θυμάστε. Παλιά αυτά. Μάιος. Ρε πως αλλάζουν οι καιροί. Εγώ εδώ και εσύ εκεί. Η ιστορία θα το γράψει. Χειρότερος πρωθυπουργός από τον Παπανδρέου δεν έχει περάσει από την ελληνική ιστορία. Ρήμαξε τη χώρα, τη διέλυσε. Την παρέδωσε στους δανειστές. Συνειδητά και περιφέρεται ανά τις υπήρους. Διότι έτσι και περιφερθεί ανά τις γειτονιές, ξέρετε τι τον περιμένει. Και δίνει διαλέξεις. Ας έκανε εδώ μια διάλεξη και κυβερνούσε τους απ' έξω. Δεν θα μας πείραζε μια διάλεξη και ας την έκανε και στα αγγλικά που λέει ο λόγος. Στα ελληνικά που την έκανε σαν αγγλικά ήταν. Που τα σήκωσε όλα τα ταμεία του Πασόκ. Εκτός από τα ταμεία του κράτους, διότι και το Πασόκ. Ταξίδια, λεφτά. Αν ήμουν πλούσιος, καραβοκύρης, βασιλιάς, ταξιδευτής, όσα κι εσύ θα ονειρευτείς, όταν θα σβήσουνε τα φώτα της γιορτής. Παπανδρέου Travel. Γυρίστε τον κόσμο με τα λεφτά του ελληνικού λαού. Αυτό είναι. Να ανοίξει ένα ταξιδιωτικό γραφείο τέτοιο, που πήγε να ανοίξει τα ταμεία του Πασόκ ο Βενιζέλος, να δει πώς θα πορευτεί στη συνέχεια το Πασόκ. Ανοίγει μέσα τα ταμεία και βλέπει μέσα. Να μην πω τι είδε, δηλαδή θα το κλείσει αργά ή γρήγορα το Πασόκ. Δεν στέκεται, αλλά άνοιξε όλα το Πασόκ. Πάρε πέρα. Όχι, απαγορεύεται. Εδώ είναι τα μυστικά της επιχειρήσεως. Καθαρός ουρανός, σας τραπέζι δεν φοβάται. Μωρέ, φοβάται. Βρε, κάνε πέρα. Έξω, βρε. Ακολύεσαι, βρε. Οι κότες μου. Πάμε και αυτά μας μάθει οι κότες. Προσωπικό. Πασόκ. Ό,τι άφησε ο Γιώργος. Και ακούμε στις ειδήσεις ότι θύμωσε ο Γιωργάκης για τις διαρροές των θεμάτων αυτών. Και δεν θύμωσε ο Γιωργάκης για τις διαρροές των χρημάτων. Θύμωσε για τις διαρροές των εγγράφων. Λοιπόν, σε αυτή τη χώρα, πραγματικά το λέω, έχουν ξεφτυλιστεί τα πάντα και έχουν ξεφτυλιστεί από εμάς. Έχουν ξεφτυλιστεί από τη δική μας απάθεια, από την ιστορική απάθεια. Απέναντι στην ιστορική ανικανότητά τους. Δεν χρειάζεται να πω ότι ο Βενιζέλος έχει απόλυτο δίκιο. Διότι δεν μπορείς να μιλάς για τους διεφθαρμένους Έλληνες έξω στις κομισιόν που πήγες στα ταξίδια σου όταν έχεις βουτήξει τα λεφτά από το ταμείο χωρίς αποδείξεις, χωρίς τίποτα. Και μιλάμε για τα φανερά λεφτά του κόμματος. Πήρε 18 εκατομμύρια χρέος και άφησε 125 εκατομμύρια χρέος. Δεν μιλάμε για τα φανέρωτα λεφτά τα οποία μπορεί να είναι και δεκαπλάσια, αν σκεφτείς το $1 εκατομμύριο τη Siemens στο κόμμα, γιατί η Siemens δεν έδινε μόνο στο κόμμα, έδινε και σε αυτούς έναν. Με μαύρο χρήμα ζουνε, το ξέρουμε όλοι. Τα αρπάζουν από 1000 μπάντες. Ενώ τους πιάνουν στα πράσα, κανείς δεν διατάζει τη σύλληψη. Παρακαθόμαστε στις τηλεοράσεις και ακούμε ότι δεν παρέλαβε το φάκελο Γιωργάκης και βγάζουν και νόμο που το ψηφίζουν όλοι τον νόμο αυτόν να μην κατηγορηθούν οι τραπεζίτες για τα δάνεια που δώσαν στο Πασόκ. Αρκετά αυτή η ενοχή. Αρκετά ακούσαμε στις τηλεοράσεις να τους δικαιολογούν.
Έπρεπε να έχει μπει ίδιο εισαγγελέας, έπρεπε να έχουν γίνει προσαγωγές και συλλήψεις, όπως σε κάθε επιχείρηση που κλέβει ένας και παίρνει τα λεφτά χωρίς αποδείξεις και φεύγει. Κόμμα σοσιαλιστικό να διακινείται με μαύρο χρήμα χωρίς αποδείξεις. Όταν για 5.000 λέει, μπορεί να βρεθείς στη φυλακή από τη μια μέρα στην άλλη. Αν χρωστάει, κύριε Αυτιά, ποσό πάνω από 5.000, πάνω από 4 μήνες, ναι, θα πάρει ένα φιλοδόρημα από το δικαστήριο 1 έως 12 μήνες φυλακή. 10.000, ναι, 6 μήνες με 5 χρόνια φυλακή. 50.000, κύριε Αυτιά, 1 χρόνο έως 5 χρόνια φυλακή. Για τα εκατομμύρια ελεύθερος. Και η μεγάλη για 5.000 ευρώ φυλακή, για τα εκατομμύρια ελεύθερος. 115 εκατομμύρια. Ποιοι είστε επιτέλους εσείς, που κάθε μέρα έχετε πάρει τους νόμους και κάνει πλαστελίνες για να σας βολεύουν και να κάθεστε εσείς και να ακούμε αυτά τα πράγματα. Έχουν κατοχυρώσει και την ασυλία τους νομοθετικά. Δηλαδή αυτοί που τους έδωσαν δάνειο δεν διώκονται, δηλαδή καλώς τους έδωσαν χωρίς εγγυήσεις. Οι ίδιοι πήραν έξτρα ενίσχυση προεκλογικά χωρίς να είναι υποχρεωμένοι να πληρώσουν ασφαλιστικά ταμεία, εργαζόμενους, δηλαδή ελεύθερο χρήματα. Ξέρετε εσείς κανένα κόμμα να μην πληρώνει? Δεν είναι επιχείρηση αυτό. Δεν πληρώνουν ασφαλιστικά ταμεία και εισφορές. Από πότε, πού είναι αυτός ο νόμος? Όταν ακούμε στις τηλεοράσεις κάθε μέρα. Ο νόμος που ισχύει από το 2008 για το ξέπλυμα ρητά προβλέπει ότι αν για την παθητική δωροδοκία έχει εξαλειφθεί ο αξιόπινος χαρακτήρας, τότε δεν υπάρχει ποινικό αδίκημα και για την νομιμοποίηση εσόδων από εγκληματική δραστηριότητα. Αυτό είναι το μείζον νομικό θέμα, το οποίο υπάρχει στην παρούσα δίκη. Μας λέει δηλαδή ότι έχει παραγραφεί του Άκη το αδίκημα. Όταν λοιπόν καλεί ο Τσοχατζόπουλος στο Κισέα, το Σιμίτη, να πάει να μιλήσει, προφανώς δεν τον καλεί γιατί θέλει το κέρας Περγαμόντο στο δικαστήριο. Τον υπονοεί ότι τα πήρε. Όπως υπονοεί ότι τα πήραν και πολλοί από το Κισέα. Υπάρχει, ρωτάω εγώ, υπάρχει έγγραφα που να λέει το Μαξίμου προς τον Άκη θα πάρει σε αυτά τα αεροπλάνα και όχι τα άλλα. Δεν ξέρω. Λέω όταν. Ο Πρωθυπουργός έχει το φάκελο όλων των εξοπλισμών στα χέρια, αυτός τον μελετάει, αυτός δίνει την εντολή στους συμβούλους του να τον μελετήσουν ξανά και από εκεί και πέρα πλέον ο Πρωθυπουργός καλεί το Κισέα. Ένα λεπτό. Επιστρέψτε μου να ολοκληρώσω. Ενημερώνεται και αν υπάρχει 10% μίζα. Ενημερώνεται. Έλα που δεν ξέρει ο Πρωθυπουργός τι γίνεται στη χώρα αυτή. Το γνωρίζουν όλοι και οι πέτες το γνωρίζουν. Άκουγα στο Sky 10% είναι προμήθεια των όπλων το λιγότερο. Και ψιλολοίδια στις επιτροπές, όχι σε όλους, σε κάποιους που εγκρίνουνε. Όχι σε όλους. Σε πολλούς. Μπορείς λοιπόν να κάθεσαι αμέριμνος στις κόμξες του Γεωργάκη και του κάθε Γεωργάκη όταν ακούς κάθε μέρα. Αύριο καταθέτω επίκαιρη ερώτηση στη Βουλή, με την οποία αποδεικνύεται ότι ο Διεθνής Αερολιμάνας Αθηνών δεν πληρώνει όλα αυτά τα χρόνια τέλη καθαριότητας και φωτισμού στους δήμους της περιοχής, παρότι αυτό είναι ψηφισμένο, γιατί επί 5 χρόνια, από το 2008, η σχετική κοινή υπουργική απόφαση 3 υπουργείων, που θα καθόριζε πώς, σε πόσους και πόσα θα πληρώνει ο Διεθνής Αερολιμάνας Αθηνών, δεν έχει ακόμη εκδοθεί. Δεν έχουν αποφασίσει. Γιατί, κύριε Παπαδημούλη? 5 χρόνια δεν έχουν αποφασίσει που θα πληρώσει το αεροδρόμιο, αλλά ξέρω πού θα πληρώσει ο τελευταίος κακομοίρης της χώρας αυτής τη ΔΕΗ και το χαράτσι. Όταν όμως φεύγουν οι οικονομικοί εισαγγελείς από μόνοι τους, Πεπώνης και Μουζακίτης που αφήσανε εποχή και τους ακούμε. Με μια λακωνική και χωρίς εξηγήσεις επιστολή προς το Ανώτατο Δικαστικό Συμβούλιο του Άριου Πάγου, οι δύο οικονομικοί εισαγγελείς Γρηγόρης Πεπώνης και Σπύρος Μουζακίτης γνωστοποίησαν. Και ένα μπράβο από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν ακούσαμε, διότι θέλουν να τους διώξουνε. Διότι προφανώς γι' αυτό βάλανε από πάνω εισαγγελέα διαφθοράς, ώστε όταν προκύπτει ένα νέο στοιχείο να ζητάει η εισαγγελέας, δώστε μου το φάκελο και να φύγουν οι φάκελοι από αυτούς. Τι κάνει νιάο στα κεραμίδια. Όταν. Πρόκειται για 9 υποθέσεις που προκάλεσαν πολιτικό σάλο, όπως η πώληση της εταιρείας Γερμανών στην Κοσμοτέ, το Βοτοπέδι, η υπόθεση των καταγγελιών του υφοπλιστή Μανούση κατά του Υπουργού Παυλίδη για τα δρομολόγια των άγωνων γραμμών, το σκάνδαλο της Siemens, οι υποκλοπές, τα δομημένα ομόλογα, η προμήθεια του Σιφοράι, η απαγωγή Πακιστανών Υπουργείας Βουλγαράκη και η προμήθεια τρόλεϊ από την εταιρεία Μάνου. Κλείνουν όλα. Αλλά ακόμα και όταν βγαίνει η είδηση από την Κομισιόν σήμερα. Βγήκε η είδηση ότι για την επίτευξη των στόχων του 2015 και 2016 θα απαιτηθούν πρόσθετα δημοσιονομικά μέτρα 1,8% του ΑΕΠ το 2015. Πρόσθετα μέτρα 8 δισεκατομμύρια, που σημαίνει νέες περικοπές μισθών και συντάξεων.
Για όταν πρώτη 7 φορά η ώρα μετά βγαίνει, από 3 χρόνια 7 η ώρα βγαίνει η είδηση 8 δις. Μια κυβέρνηση τρίκομματική. Και παθαίνω πανικό, μη χαράσουν το ταξίδι του Σαμαρά στην Κίνα και βάζουν τον Μπάμπη νύχτα να τα αλλάξει όλα στο επόμενο δελτίο γρήγορα. Και λέει ότι οι οικονομικοί συντάκτες κάναν λάθος, δεν μετρήσαν καλά. Και βγαίνει ο Μπάμπης. Σε μια προσεκτικότερη, όπως συνήθως άλλωστε πρέπει να είναι μια δεύτερη ανάγνωση, κατάλαβα ότι δεν υπάρχει διαφορά και δεν υπάρχουν και 8 δις. Δηλαδή. Αυτοί λένε ότι υπάρχει κενό και το ξέραμε αυτό, ότι δεν έχουν προσδιοριστεί δηλαδή μέτρα για το 2015 και το 2016 και λένε για το 2015 δεν έχουν προσδιοριστεί μέτρα 1,8. Υποθέτουν ότι αυτά, αφού δεν τα έχεις προσδιορίσει, δεν τα έχεις πάρει και τα αθροίζουν στο επόμενο Κατά λάθος το 2016, όπου εκεί αναφέρεται το ποσοστό 2,2. Άρα δεν είναι πρόσθετα μέτρα. Δεν τα αθροίζουμε τα 2. Παίρνουμε το 2,2. Το 2,2 αντιστοιχεί τα μπερδέψαν οι ξένοι. 4 περίπου δισεκατομμύρια, τα οποία ξέραμε ότι έχουν αφαιθεί ξεκρέμαστα. Δεν είχαν προσδιοριστεί δηλαδή μέτρα και μάλιστα αυτό το είχαμε τότε εκλάβει και σωστά το εκλάβαμε, ότι ήταν και μια παραχώρηση, τους λέει μέχρι τότε θα συμβούν ορισμένα άλλα πράγματα. Το κατάλαβα, Μπάμπη μου, πόσα είναι. Λοιπόν, για να το καταλάβουμε, δεν είναι 8. Είναι 4. Δεν είναι 8. Είναι 4. Είναι 4. Ναι, τα μπερδέψαν. Δεν είναι 8, είναι 4. Κατηγορεί δηλαδή το επιτελείο του σταθμού ότι κάνα λάθος. 4 δισεκατομμύρια πέσαν έξω. Και ακόμα έχουν τη δουλειά τους. Έχουμε χάσει το νου μας. Έχει χαθεί ενημέρωση. Δεν καταλαβαίνεις τι συμβαίνει. Έχει διαρρηθεί η κοινωνία. Έχουν βάλει και τη Χρυσή Αυγή να ποτίσει γλάστες του μίσους. Είναι απίστευτη η επιθετικότητα του κόσμου πλέον. Έφτασε στην Ιερισσό άνθρωπος να λέει εκεί. Στέλνουμε λοιπόν τα παιδιά μας να υπηρετήσουν τον ελληνικό λαό και όχι τις εταιρείες τις ξένες. Εδώ όλος ο κόσμος που αντιδράει σε αυτή την λεγόμενη επένδυση γνωρίζει πολύ καλά ότι απέναντι στους αστυνομικούς έχουμε και τα δικά μας τα παιδιά. Όπως προσωπικά εγώ έζησα και χθες αυτή την κατάσταση. Ο γιος μου ήταν υπηρεσία χθες πάνω στις σκουριές. Και πολλοί κόσμος έχει και άλλα. Πάει ο πατέρας να παλέψει με το γιο πάνω στα δάση. Με τραυματίες εκατέρωθεν. Και επιτέλους αποφασίστε. Γιατί βγήκανε μετά από αυτά που έγιναν. Πόσοι αστυνομικοί τραυματιστήκαν. Και δεν το λέω για τους αστυνομικούς, το λέω για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Με σταμάτησε ένας αστυνομικός και μου έλεγε: πες μου, λέει, και για μας 30 μέρες μου λέει με το μισθό που παίρνω το μήνα, μου λέει τρώω μακαρόνια. Πες κάτι, να το πούμε. Είναι άλλο πράγμα οι πολιτικές απόψεις και είναι άλλο πράγμα σε τι επίπεδο διαβίωση έχουν φτάσει όλοι οι Έλληνες. Όπως είδαμε. Εσείς πώς νιώθετε όταν πας, ας πούμε, εσύ που είχες μάθει και παίρναγες και ήταν οι λόγοι παραδείγματος. Αντισυνταγματάρχης και κάνει delivery. Πώς να το πούμε. Να τελειώσει φαντάρος και να πάρεις τηλέφωνο και να σου δει ότι συνταγματάρχης με την πίτσα. Αν αυτό είναι πρόοδος μιας χώρας, τι να πω. Δεν δει να πες στο στρατηγέ, φέρε μου μια πίτσα και βάλε μου και από πάνω. Και είναι στρατηγέ δημόσια. Ας αποφασίσουν λοιπόν τα κανάλια. Πόσοι αστυνομικοί στην τελευταία. Ο πατέρας ενός από τους 7 αστυνομικούς που τραυματίστηκαν. 8 αστυνομικοί τραυματίστηκαν. 4 άνδρες των ΜΑΤ τραυματίστηκαν από σκαλιά όπλου. Είναι 8 οι τραυματίες αστυνομικοί. Στις συμπλοκές τραυματίστηκαν ακόμα 4 αστυνομικοί από πέτρες και ξύλα. Πέσανε, και αλλού είπαν και 3. Πέσαν σκάγια από καραμπίνα. Ήτανε μέσα αυτά σε κυροβοβίδα, δεν ξέρω τι λένε. Πού ήταν αυτά τα σκάγια, πώς πέσαν τα σκάγια. Για να είναι πολλά σκάγια σε έναν άνθρωπο, όποιον ξέρει από κυνηγητικά όπλα, πρέπει να είναι σχεδόν εν επαφή σε απόσταση 1 μέτρο. Πλησίασε ποτέ κανένας σε απόσταση 1, 2, 3, 5, 8, 10 μέτρα. Από εκεί και πέρα. Πολύ παρασκήνιο έχει αυτή η ιστορία. Όταν ακούς το γνωστό πάχτα, αρπάχτα που το λέγαμε παλιά. Εδώ και αρκετό καιρό δράσει στην περιοχή μας μια ολιγομελή εγκληματική οργάνωση που τρομοκρατεί τους δημότες. Υπάρχει μια ολιγομελής εγκληματική σχεδόν οργάνωση, κύριε Πάχτα. Αυτή η ολιγομελής οργάνωση είναι πίσω από την πορεία. Με όπλα τους πρόχνουν από πίσω στην πορεία αυτή που έγινε στη Θεσσαλονίκη. Αυτή είναι η ολιγομελής οργάνωση και από πίσω τους έρνω με όπλα. Λοιπόν, βλέποντας τις γυναίκες στον αγώνα αυτό που κάνουν, σκέφτηκα ότι τη Λυσιστράτη που ανέβασα το 86 μαζί με τον Κραουνάκη, τη Λίνα Νικολακοπούλου και με σκηνοθέτη τον αείμνηστο Ανδρέα Βουσινά θα την ξανανεβάσουμε, αλλά το σκηνικό θα είναι στις σκουριές Χαλκιδικής. Το υπόσχομαι αυτό. Αυτό θα είναι το καινούργιο σκηνικό της παράστασης. Περαστικά σε όλους τους τραυματίες. Και από εδώ και από εκεί. Και είναι καλό ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης να πάει να συζητάει και με τους κατοίκους. Δεν είναι καλό να πηγαίνει μόνο ο νόμος στις σκουριές στην Ιερισσό. Ο νόμος, ο φτιαγμένος για να εξυπηρετήσει συγκεκριμένα συμφέροντα, πρέπει να πάει και ο Υπουργός. Και αυτός να συζητάει και με τους κατοίκους. Μπορεί να είναι Υπουργός Δημόσιας Τάξης ή Προστασίας του Πολίτη, πώς το λένε, αλλά Υπουργός Δημόσιας Τάξης ή Προστασίας του Πολίτη δεν μιλάει μόνο με αστυνομικούς. Μιλάει και με κανονικούς ανθρώπους. Εκτός και αν πιστεύουν ότι τρελάθηκαν οι άνθρωποι 15 χρόνια εκεί, οπότε τους μαζέψουν μια κλούβα, πάνε σε ένα ψυχιατρίο να τελειώνουν. Έχουμε τις στεναχώριες μας, έχουμε και το Μητσοτάκη.
Δεν μπορεί να λες ότι δεν μεγαλώνει το όριο ηλικία σήμερα. Καλά, μην κοιτάτε εμένα που είμαι 95 χρονών και εγώ τώρα δουλεύω. Αλλά γιατί θα φύγει ο άνθρωπος στα 50 ή στα 55 ή στα 60, όταν το προσδόκιμο της ηλικίας ανεβαίνει δραματικά, μόνο για σένα το θα ανεβεί και η εργασία. Σήμερα το μεγάλο πρόβλημα της ανθρωπότητας είναι η τρίτη ηλικία. Οι άνθρωποι που δεν πεθαίνουν με δυστυχώς νωρίς. Αφού το είπε, νομίζω, στο τελευταίο τσαντήρι που είναι στις 11 Ιουνίου, το επόμενο θα είναι 28 Μαΐου, στο τελευταίο τσαντήρι λοιπόν θα δώσω τα Παπαρίων. Το λέω από τώρα, Μητσοτάκης θα πάρει του καλύτερου μαύρο χιούμορ, δεν το συζητάμε. Να του δώσω και ένα βραβείο και εγώ του κάνω και μια ευχή. Να ζήσει, να μας θυμάται. Και θέλω πραγματικά από το Μητσοτάκη, μιας και γνωριστήκαμε και το κάνω αυτή την αβάντα, αν μπορεί να θυμηθεί σε εκείνη την κρίσιμη ψηφοφορία τι είχε ψηφίσει ο ίδιος. Ισούν ή Βαραβάν. Έτσι. Είναι πολύ παλιός, παιδί μου, σου λέω. Μπορεί και πριν την Ακρόπολη. Έχει ανέβει το προσδόκιμο ζωής. Είδαν το Μητσοτάκη άλλοι και βάλαν το δικό τους παππού να φτάσει στο Μητσοτάκη. Δεν φτάνετε, βρε Μητσοτάκη. Δώσε. Πέντε. Γεια σου ρε παππού. Ρε παππού, κάτσε κάτω. Δώσε ρε παππού. Έλα. Δώσε ρε παππού, δώσε λίγο. Έλα παππού. Παππού, έλα. Δώσε. Τον έφαγες το Μητσοτάκη παππού. Πάτωνε τον κατέ. Έχει ανέβει τόσο το προσδόκιμο ζωής που απορώ πως δεν το ξέρει επιθεωρητής δημόσιας διοίκησης, αυτός που ελέγχει την κατάσταση. Συμβασιούχος της Διεύθυνσης Αλλοδαπών του Δήμου Αθηναίων, σύμφωνα με το έθνος της Κυριακής, έγινε με δικαστική απόφαση ο γυρεότερος υπάλληλος στη χώρα, αφού στα 79 του χρόνια μετέτρεψαν τη σύμβασή του σε αορίστου χρόνου. Ο πρώτος του διορισμός ως συμβασιούχος είχε έρθει το 2004, όταν ο ίδιος ήταν 70 ετών. Μέχρι το 2010. 79 του κάνουν αορίστου χρόνου σύμβαση. Ενώ έχει περιορισμένο χρόνο ζωή. Πώς γίνεται? Τι γίνεται αυτό, Παναγία μου? Ούτε ο Χάρος δεν υπογράφεται τις συμβάσεις. Διότι τώρα ξεκινάει η ζωή, κατάλαβες? Και κάθεται ο επιθεωρητής και λέει αυτά τα πράγματα που άκουσα μετά. Η απόφαση αυτή είναι μη νόμιμη, διότι η διάταξη είναι ρητή. Μόλις συμπληρώσει το όριο ηλικίας, απολύεται αυτοδικαίωση. Ή θα έπρεπε το δικαστήριο, εάν προέκυπτε από το φάκελο, ότι είχε συμπληρώσει το 67ο έτος ηλικίας. Ποιο 67, παιδί μου, σου λέει 70 πήγε στη δουλειά. Αυτός προσελήφθη 3 χρόνια μετά την απόλυσή του. 9 χρόνια υπάλληλος. Σου λέει 70-79, θα κάνω μια ορίστου. Να πας στην υπηρεσία να βρεις τον παππού 79 και του λες, υπέγραψε με ένα χαρτάκι. Τι να πεις, Παναγία μου, τι κάνουν, γιατί δεν βγάζουν ηλεκτρονικά βιβλία να γλιτώσει? Εδώ πηγαίνουν στα αεροπλάνα, πηγαίνουν με τα smart, πώς τα λένε, phones και δείχνουν το εισιτήριο και περνάνε και ακόμα τίποτα. Μια παρέα παιδιών να πιάσουν και να τους βάλουν στο ΙΚΑ, θα τα λύσουν σε ένα μήνα θα τα λύσουν. Τι κάνουν, ρε παιδί μου, και ζουν τόσα χρόνια. Έχω ξεσηκώσει τεχνητές ο Μητσοτάκης, είναι σίγουρο. Ο Μητσοτάκης είναι σίγουρο, δηλαδή, αλλάζει αίμα. Κάτι έχω μάθει. Το κάνω, λέει, και στους παίκτες ποδοσφαίρου αυτό. Αυτό συζητιέται για τους Γερμανούς αυτούς που για βάλε να μας πούνε οι αρμόδιοι εκεί. Βγήκε μια βρώμα στη Γερμανία ότι νομίμως κάνουν μια ιατρική μαγιά και η Dortmund και η Bayern, σου βγάζει αίμα πριν 10 μέρες. Ναι. Το κρατάει στο ψυγείο. Ναι. Στο βάζει μετά το δικό σου το αίμα. Ξανά μέσα. Με κάποιες παραλλαγές και τα λοιπά, δεν ξέρω τι κάνουνε. Πιο δροσερό δηλαδή. Δεν καταλαβαίνεις. Είναι δυναμωτικό. Αυτό κατάλαβε. Πρέπει τον νευριάζει τον άνθρωπο, γιατί μετά πάει και τα βγάζει στους άλλους. Αφού το ξέρεις. Λέω αυτό που λέει. Κόψ' τώρα. Να ισχύεις το στόμα σου και μετά να βγαίνεις εδώ. Και άμα έχεις να πας με γυναίκα 6 χρόνια, τράβα στα μπουρδέλα να πας. Δεν θα γίνω εγώ η πουτάνα η δικιά σου. Επόμενη γραμμή, ναι. Σιγά μην πάει στα μπουρδέλα να πληρώσει. Είναι καιρός για έξοδο τώρα, δεν πάει κανένας. Ποιος όμως? Μεταξύ μας τη βγάζουμε τώρα. Γι' αυτό να υπάρχει μια προθυμία μεταξύ. Έτσι, μην δυσκολευόμαστε. Γιατί βλέπεις, η κατάσταση δεν παλεύει. Και αν δεν βρεις τον δρόμο, του ξέρεις τον δρόμο. Δεν είναι. Όχι, δεν ήρθαμε πρώτοι σε αυτό. Ήρθαν οι Ελβετοί. Εμείς ήρθαμε. Οι Ελβετοί είναι πρώτοι, εμείς είμαστε δεύτεροι. Δεύτεροι. Είμαστε δεύτεροι. Χάναμε βραβεία σίγουρα από τα χέρια μας, παιδιά. Μην αφαιρεστεί, συγκεντρωθείτε. Χάνουμε θέσεις, χάνουμε πρωτιές. Αυτή είναι η δικιά μας πρωτιά. Όλη μέρα μαλάκα ένα στον άλλο. Να χάσουμε το κύπελο. Το καλοκαίρι θα έρθουν 17 εκατομμύρια τουρίστες. Ετοιμαστείτε. Τροχίστε τις.
Τους μετρήσαν κιόλας πριν έρθουνε, τους μετρήσανε. Και ο Έλληνας είναι το καμάκι, έτσι, με αρχηγό τον Μπρούνο. Είμαι ο άρχοντας του καμακιού. Τι σημαίνει καμάκι, Μπρούνο? Δεν μπορώ να το περιγράψω. Καμάκι. Απερίγραπτο. Απερίγραπτο. Με πόσες γυναίκες έχεις πάει, Μπρούνο? Υπολογίζω γύρω στις 4.000. 4 γυναίκες. Πάρα πολλές. Κάνανε και πρώτα σιγά μου. Πάρα πολλές. Μ' αυτά έβγαινε. Να τον δει ο Φλωρινιώτης, θα τον αρπάξει ολόκληρο. Ο οποίος Μπρούνο έχει ένα πολύ καλό ένστικτο, καταλαβαίνει αμέσως από ποια χώρα είναι αυτή που βλέπει απέναντί του. Αυτό είναι φοβερό πράγμα, έτσι. Όταν σταματήσω μια γυναίκα η οποία μου αρέσει, ξέρω από ποια χώρα είναι. Hello, nice to meet you. I'm Bruno. You? Ανθούλα. Ανθούλα. Τι ρωτήσετε? Ναι. Δεν μιλάς στα ξένα. Αμφούα. Έχω ζαλιστεί. Το είπε αγγλικά κι αυτή. Αμφούα. Το έκανε αγγλικό, αμφούα. Όλοι θα πάρουν αυτό το καλοκαίρι. 17 εκατομμύρια θα έρθουν. Όλοι. Όλων των ειδών τα καμάκια υπάρχουν. Και υπάρχουν κατηγορίες στα καμάκια. Δεν ξέρω αν τις ξέρετε, τις μάθουμε. Μετά υπήρχε το καμάκι παρηγορητής, ο οποίος μετά από 2-3 μέρες το πρώτο καμάκι την έδιωχνε την κόμενα γιατί υπήρχαν πάρα πολλές στη διάθεσή του. Ο παρηγορητής λοιπόν πήγαινε δίπλα να την παρηγορήσει, μήπως φάει κι αυτός, ας πούμε, έτσι. Μετά υπήρχαν άλλα καμάκια τα οποία, όπως ο Σκουπιδιάρης, περίμενε όλη τη νύχτα τι θα περισσέψει στο νυχτερινό κέντρο, ποια μεθυσμένη θα μείνει, ποια κοπέλα θα μείνει χωρίς γκόμενο, να φάει κι αυτός. Είναι αυτή που Υπήρχε πιάνουν το αυτές που καμάκι γίνει τύρλα. πουροκάμακο, ας πούμε, ο οποίος κυνήγαγε όλα τα πουρά. Μετά υπήρχε το καμάκι χαμελέοντας. Η πιο καλή πιάτσα είναι η πλάζα των γυμνιστών για τα καμάκια. Εκεί είχε πάει και η φιλενάδα μας από το χωριό και έγινε αυτό που Για έγινε. να σας πω τι έπαθα. Για πες. Γεγονός. Ναι. Πάμε στη θάλασσα. Στη Μύκονο ήταν. Με λέει ο άντρας μου. Πήγαμε στο γυμνιστό. Ρε κυρία καλή, πού τα βγάζω όλοι, δεν τα βγάζεις τι κι εσύ. Και δεν τα βγάζω βρε άντρα. Τα βγάζω όλα γυμνή, κάνω ωραία παραλία, με σκουντάει άντρας μου. Σήκω η γυναίκα τι. Έρχεται ο γιατρός με τη γυναίκα από την Κομωτινή, γνωστός. Εγώ παίρνω την πετσέτα, την βάζω στα μούτρα μου, σκεπάστηκα. Τι κάνεις ρε γυναίκα? Τα μούτρα μου γνωρίζει ο γιατρός του Μονίμ, δεν το γνωρίζει. Ωχ, Θεέ μου και Παναγία μου. Αυτό και όταν το βλέπαμε πέσαμε κάτι. Ωχ, Παναγία μου. Βρε παιδί μου, αφού το βλέπεις τον γέρο τον άνθρωπο, άλλο θέμα έχουν τα... Του λείπουν τα δόντια, τι τον βάζεις να πει με δόντια που λείπουν στον άνθρωπο. Άσπρη πέτρα ξέξασπρη και από τον ήλιο ξεξασπρότερη. Μάλιστα. Πες το. Άσπρη πέτρα ξέξασπρη και από τον ήλιο ξεσκάτωστη. Κότερη. Να το πούμε αλληνία, να το πούμε σωστά. Άσπρη πέτρα Να το πω εγώ, άκου. Άσπρη πέτρα ξέξασπρη και από τον ήλιο ξεξασπρότερη. Άσπρη πέτρα ξέξασπρη και από τον ήλιο ξέτερη. Δεν μπορεί. Πώς θα το λέει, εγώ θυμάμαι κάτι. Πες αυτό που ξέρεις. Εκκλησιάμο μολυκολοδική. Ποιος η μολυκολοδοπελέκησε? Το μολυκολιβοπονδελεγητή ο ιός από μολυκολιβοπονδελεγητή φυσική. Αυτό το ξέρω, αυτό το μπορεί να πω ξανά, επειδή έφυγαν το δόντια του, δεν μπορώ να τα... Έχεις τα δόντια, γιατί χρυσέ μου άνθρωπε, πήγαινε και κόλλατα τα δόντια. Η γυναίκα, μια άλλη γυναίκα που την είδα εγώ, κάνει χαλάω με μια κλωστή και φεύγουν τα δόντια συνέχεια και πάει και το κολλάει με κόλλα. Και ξεκολλάνε τα δόντια για τα ξανακολλάς. Ναι. Είναι κάτι το οποίο με βασανίζει πάρα πολύ εδώ και 5 χρόνια. Είναι και θέμα υγείας και θέμα ότι δεν μπορώ να... Έχουν σπάσει τα δόντια σου και έχεις μαζέψει τα κομματάκια και τα κολλάς. Ναι. Βέβαια. Το ίδιο δεν έπαθε και άλλοι που παντρεύτηκε και την ώρα που έγινε το σκηνικό του γάμα πάνω έγινε αυτό που έγινε πάνω. Και τη δίνει. Ορίστε. Τι έγινε?
Στη ζωή αυτή λοιπόν τα πράγματα αλλάζουν έτσι. Εκεί που είμαστε στο γέλιο, πάμε στη γάρα, εκεί που είναι τα νεύρα, συνέρχεσαι εκεί που λες... Γεια σας. Ναι, καλησπέρα. Γεια σας. Καλησπέρα. Γεια σας. Καλησπέρα. Μαντάμ, έχουμε πει καλησπέρα, έχουμε πει γεια σας. Έχουμε ξαναπεί καλησπέρα και έχουμε ξαναπεί και γεια σας. Τώρα σας άκουσα. Συγγνώμη, χαρά, είμαι από το Βόλο. Και θέλετε ποιο γράμμα? Το Λάμδα. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, γεια σας. Μου στραβώνεις κιόλας. Δεν πέρασε λίγη ώρα και στην τελική κλήρωση καθώς πήγαινε. Έφυγε! Όλοι μου είναι συμπαθείς. Χαρά! Η Χαρά τα πήρε τα 3.000 ευρώ, παιδιά. Τώρα τελευταία δεν ήταν. Η Ξινή, ναι. Η Ξινή τα πήρε. Η Ξινή τα πήρε. Η Ξινή τα πήρε τα λεφτά. Διότι η τύχη είναι στραβή, δεν ξέρει που πάει. Πάμε να φύγουμε από το θέμα, μισό λεπτό, γιατί έχω μια προσωπική. Παρακαλώ, στο ίδιο κανάλι εργαζόμαστε. Παρακαλώ, την ακούσουμε την Ανίτα, τι λέει. Λάκη Λαζόπουλη, θα ήθελα σε παρακαλώ στο όνομα το ότι με έχεις αρκετά. Αλλά να πάω να τραγουδήσω τώρα. Στο ότι έχω προσφέρει και εγώ αρκετά λεπτά τηλεοπτικά στην εκπομπή σου. Είναι αλήθεια. Θα ήθελα σε παρακαλώ ναι. να παίξεις στην εκπομπή σου ένα απόσπασμα από αυτή την Εφηθόδη. Η οποία τι μπορώ να ντυθώ, δεν μπορώ να την παίξω και θα την ακούσω, διότι όντως είναι δίκαιο. Θέλω κι εγώ, γιατί έλεγα άντε να πάω και εδώ να με παίξει ο Λαζόπουλος. Ήθελες να σε παίζει ο Λαζόπουλος, γούσταρες? Ναι. Πιο πολύ ποιος ήθελε να σε παίζει? Ο Λαζόπουλος. Ο Λαζόπουλος στην καψούρα σου, άντε να με δηλαδή έκανες πράγματα που εσύ τα θα ήθελες να είναι προκλητικά για να παίξεις στο Λαζόπουλο. Ναι. Μου λέγανε, ξέρεις, δεν ήταν όλο δικές μου ιδέες. Δηλαδή εγώ ευθύνομαι που έπαιρνε τις μπανιέρες. Ανοιχτή, ναι. Πρέπει να αναλάβω τις ευθύνες μου. Ωραία, λοιπόν, τις αναλαμβάνω. Ζητώ συγγνώμη, σε παρέστερα. Τι άλλο είπε? Γράφω το Λαζόπουλο για να, επειδή βλέπω το Σουλεϊμάν. Βλέπεις το γράφεις το Λαζόπουλο? Βέβαια, δεν προλαβαίνω το δω. Και γιατί δεν γράφεις το Σουλεϊμάν? Τι να κάνω. Τώρα, ξεκολύνει, να μας παίξεις τώρα. Έτσι, Πολύ το φοβάμαι. Λοιπόν, πες ξανά ότι θα γράψεις το Σουλεϊμάν και θα λοιπόν, γράφω το Σουλεϊμάν. Μπράβο. Ναι. Και βλέπω το Λαζόπουλο γιατί μ' αρέσει και γελάω. Αυτό. Κάνει και χαρούμενο. Πολύ χαίρομαι. Τα παίρνω πίσω όλα. Ακόμα και αν δεν λοιπόν, πλάκα κάνω, κυρία μου, εννοείται. Φτάνουμε στο τέλος άλλα 2 επεισόδια. Φέτος, γιατί Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο θα είμαι μέσα στο στούντιο για τα γυρίσματα της νέας σειράς Διατάφτα. Και από Δεκέμβριο θέατρο και άλλα που ευτυχώς στα τηλέφωνα παρακολουθούνται, αλλά το μυαλό δεν παρακολουθείτε. Έχω συμφωνήσει να κάνω 4 τσαντήρια εκτός Αθηνών του χρόνου, σε 3 μεγάλες πόλεις και σε ένα χωριό. Εκτός. Το δικαιούνται και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Θεσσαλονίκη σίγουρα. Θα πάω κι εγώ στον Κόκκινο Πλανήτη, με 36 ευρώ εισιτήριο, κυρία, μπορεί να πας στον Κόκκινο Πλανήτη στον Άρη, αλλά να μην ξαναγυρίσεις. Πάμε να δούμε, παρακαλώ, μέσα στα γέλια, ένα από τα σημαντικότερα βίντεο του Προέδρου της Ισλανδίας και πώς η Ισλανδία ορθοπόδησε. Είναι καλό να τα μαθαίνουμε για αυτά. Mr. President, why are you such a beacon of hope? Why has Iceland survived where Europe has failed? What are you doing differently? I think it surprises a lot of people that 4 years ago we were exhibit number 1 of a failed financial system. But now we are back on recovery with economic growth and very little unemployment. And I think the primary reason is that we were wise enough to realize this was also a fundamental social and political crisis. But above all, we didn't follow the traditional prevailing orthodoxies. Δεν ακολούθησαν τα ορθά δόγματα του δυτικού κόσμου. We introduced currency controls, we let the banks fail, we provided support for the poor, we didn't introduce austerity measures of the scale you're seeing here in Europe. And the end result, 4 years later, is that Iceland is enjoying progress and recovery very different from the other European countries. Γιατί πρέπει να καταλάβουμε ότι υπάρχει άλλος δρόμος. Ότι η ανικανότητα και οι εντολές μονοδρομούν. Θα μπορούσε να πετύχει για την υπόλοιπη Ευρώπη. Πιστεύω πως ναι. Και πολλές φορές ρωτάω τους συνομιλητές μου, ας τον ακούμε. To be the holy churches of the modern economy. Why are private banks not like airlines and telecommunication companies allowed to go bankrupt if they had been conducted in an irresponsible way? The theory that you have to bail out banks is a theory about
bankers enjoying for their own profit their success and then letting ordinary people bear the failure through taxes and austerity. And people in enlightened democracies are not going to accept that in the long run. It wouldn't work for the UK with their reliance on the financial sector, though, would it? Και πάμε τώρα να δούμε πώς χωρίς μυαλό, χωρίς γνώσεις ιστορικές και χωρίς αυτούς που έχουν ψυχή και μυαλό μπροστάριδες και όχι με νταΐδες τσαμπουκαλίδες, η χώρα δεν μπορεί να πάει πουθενά με αυτούς τους υποταγμένους. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τα κλεμμένα που μας έχουν πάρει οι Γερμανοί που έχουν αρπάξει, ακούστε. Τα αρχαία μόνο είναι 8.500 κινητά αντικείμενα και το ύψος τους φτάνει στο 1,5 τρισεκατομμύριο. Τρισεκατομμύριο. Τρισεκατομμύριο, το ξαναείπατε. Λοιπόν, μέσα σε αυτό το ποσό δεν υπολογίζεται η φθορά των μνημείων. Μιλάμε μόνο για κινητά κλεμμένα αντικείμενα. Δηλαδή, όταν πας να κλέψεις ένα χιονόκρανο, που έχουν κλέψει χιονόκρανα, που έχουν πάρει επιστήλια και που έχουν πάρει βάσεις χιόνων κλπ. Αυτά δεν αποτιμώνται, διότι από μόνα τους δεν έχουν κάποια αξία. Είναι ένα τμήμα, από ένα όλο που λέγεται μνημείων. Όταν έχουν καταχώσει ολόκληρο το θέατρο της άσκησης, της πατρίδας του Ισιώδου και του Πινδάρου, που βομβαρδίζοντας επί 15 ημέρες τον Ελικόνα και όλα τα χώματα έχουν πέσει και έχουν καταπλακώσει το θέατρο και ακόμα τώρα είναι χωράφι και είναι καταχωμένο, πόσο κοστίζει, κύριε Χατζηνικολάου, το αρχαίο θέατρο αυτό? Όταν έχουν ανατινάξει το αρχαίο λατομείο της Γόρτινος, της πόλης που έκτισε τις 150 αρχαίες πολιτείες της Κρήτης, πόσο κοστίζει ένα αρχαίο λατομείο, κύριε Χατζηνικολάου? Γιατί μπορούμε να κοστολογήσουμε ένα λιχναράκι, ένα κεφάλι αγάλματος ή ένα οτιδήποτε άλλο, αλλά δυστυχώς ακόμα η φαντασία του ανθρώπου πάνω στο βανταλισμό δεν έχει φτάσει να αποδώσει τιμές για αυτά τα πράγματα. Κύριε Λεκάκη, πείτε μου κάτι. Έχετε στη λίστα που δημοσιεύετε των κινητών αντικειμένων που εκλάπησαν από τη χώρα, γνωρίζετε και πού βρίσκονται αυτά σήμερα? Αυτό δεν είναι δική μου δουλειά, κύριε Χατζηνικολάου. Του δημοσιογράφου και του ερευνητού δουλειά δεν είναι αυτή. Αυτή είναι δουλειά ενός σοβαρού Υπουργείου Πολιτισμού και μια σοβαρή κυβέρνηση να κάτσει να τα βρει. Και πάση περιπτώσει είναι και δουλειά του αυτού που κατέχει τα κλεμμένα να αποδείξει ότι τα έχει νόμιμα και που τα έχει. Έτσι, ένα το κρατούμε. Εγώ έφερα στο φως τη λίστα την οποία. Πάντως πολλά από αυτά βρίσκονται σε μεγάλα γερμανικά μουσεία. Βεβαίως. Και εκτίθενται. Ο μινωικός πολιτισμός είναι ο αρχαιότερος πολιτισμός αυτού του πλανήτη. Όταν οι Κρήτες είχαν ατύχιστες πόλεις την 7η και την 6η χιλιετία π.Χ., όλοι οι υπόλοιποι, ειδικά στην Βόρεια Ευρώπη, δεν υπήρχαν καν. Λοιπόν, αυτό το μένος που έδειξαν εναντίον της Κνωσού και της Φεστού είναι απίστευτο. Θα σας πω μόνο ότι ένα από τα μεγαλύτερα αρχαιολογικά μουσεία του κόσμου, στα 10 πρώτα, δείτε όποια εκτίμηση θέλετε, είναι το Αρχαιολογικό Μουσείο του Ηρακλείου. Μέσα σε αυτό το αρχαιολογικό μουσείο του Ηρακλείου, που είναι ο δίσκος της Φεστού και όλα αυτά, τα γνωστά τα γνωρίζετε, μέσα σε αυτό το μουσείο, με τα εκθέματα ακόμα στις προθήκες και στις βιτρίνες, έκαναν παραστάσεις μπαλέτου και έπεφταν και έσπαγαν τα αρχαία μας και τα πέταγαν μετά αφού έσπαγαν. Επίσης, μέσα στην έπαυλη του ίδιου του Evans, όπου την έπαυλη Αριάδνη, όπου είχε αφήσει ο Evans πράγματα τα οποία δεν είχε ακόμα μελετήσει και δεν μπορούσε, δεν είχε προφτάσει να μελετήσει, αυτά όλα έφευγαν καραβιές από την Κρήτη. Επίσης, να σας πω ότι όλοι πήγαιναν στην Κνωσό, οι Γερμανοί στρατιωτικοί και αξιωματικοί, και αυτοί εκπροσωπούν την χώρα, δεν εκπροσωπούν τον εαυτό τους. Ένας αξιωματικός δεν εκπροσωπεί ποτέ τον εαυτό του. Αυτοί όλοι πήγαιναν εκεί πέρα για να πάρουν ενθύμιο ότι υπηρέτησαν στην Ελλάδα εκείνη την περίοδο. Και επιστήμονες να μας πει, γιατί δεν είναι μόνο Ναζί, ήταν και επιστήμονες αρχαιολόγοι. Τι κάνανε οι αρχαιολόγοι? Γιατί? Και αν πείτε στο eBay, το DED, το γερμανικό, θα δείτε να πουλάνε αυτή τη στιγμή που συζητάμε, κύριε Χατζηνικολάου. Πείτε, βάλτε τους συνεργάτες να σας το δείξουν. Το ebay.de. Πουλάνε τώρα, λέτε. Πουλάνε τώρα. Υπάρχει κατηγορία αρχαίες ελληνικές αρχαιότητες. Αγγεία, ό,τι θέλεις. Αγγεία, βέλη, εχμές δωράτων, κράνη κλπ. Το Υπουργείο Πολιτισμού δεν πρέπει αυτή τη στιγμή να βγει και να μπλοκάρει αυτές τις πωλήσεις των κλεμμένων θησαυρών της χώρας? Να κινήσει γη και ουρανό για αυτό που είναι πολιτισμό μας? Τι ακριβώς κάνουμε εμείς? Τρέχουμε να βρούμε από τους Κινέζους λεφτά και να λέμε βλακίες στον κόσμο? Πάμε να πούμε τον καιρό, γιατί δεν αντέχω άλλο. Θα πω τον καιρό, σας το λέω. Λοιπόν, στη Θεσσαλονίκη θα πνέουν βόρειοι άνεμοι εντάσσεως 12 μποφόρ έως και τυφώνας. Στη Θεσσαλονίκη, παρακαλώ. Να δούμε τι ακριβώς θα γίνει στη Θεσσαλονίκη. Στην Αττική ο ήλιος θα είναι ασθενής. Το βαρομετρικό θα είναι χαμηλό έως ανύπαρκτο. Στην Μύκονο θα έχουμε μία συννεφιά που θα έρχεται και θα φεύγει.
Και γενικά ο καιρός σε ολόκληρη τη χώρα θα είναι άστατος με τοπικές χοντρές μακριές καταιγίδες που θα πέφτουν από πάνω. Αλλά μετά την επίσκεψη του Τόνι Σαμαρά στην Κίνα θα αλλάξουν οι βροχές και θα πέφτουν έτσι στην Ελλάδα. Επανέρχομαι! Λάκης Λασόπουλος. Sorry, I'm Greek. Are you sure you know the Greeks? Λάκης Λασόπουλος, North American Tour 2013. Ας κρατήσει ο καθένας μέσα του, στην καρδιά του, μια αναμένη λαμπάδα που να συμβολίζει την προσδοκία για την Ανάσταση και της πατρίδας μας και την αισιοδοξία για το μέλλον ολόκληρου του ελληνικού λαού. Χριστός Ανέστη. Σήκω ρε, μιλάει ρε ο πρόεδρος, σήκω ρε αμαρτωλένα. Περιμένουμε και δεν της φου. Όχι, μη κάτσε, λέει, είπε ο άνθρωπος, λέει, περιμένουμε να σβήσει αυτό το φως για να έρθει το άλλο φως της ανάπτυξης, ρε. Και πότε θα έρθει εσύ αυτή της ανάπτυξης αυτής? Ρε μάκα μου, πού είσαι, δεν τον ακούστε, λέει ο άνθρωπος μια ώρα. Τώρα είπε μόλις κάει η λαμπάδα, αφού να τώρα το λέγει ο τέτοιος, ρε, ο αυτός, το λέγει εδώ, Ποιος? Ο πες τον καλά τώρα, εντάξει, έλα, ρε. Όχι ο χοντρός, ρε, που τον έκλεψε, ο βλάκα, όχι ρε, ο άλλος, ρε. Ας πω ας τώρα εδώ ήταν, ρε, στο monitor, εδώ ήταν, ρε, μπροστά. Όχι ρε, αυτός ο χελιδονοφολιάς, ο ποντικομαμής, ο άλλος, ρε. Ρε, άλλα θέλω και άλλα κάνω. Ο Σαμαράς λες. Άναγιας αυτός ρε, αυτός με το που τελείωσε η Ανάσταση σκούπει στο δάκρυ ο άνθρωπος και βγήκε και έκανε δήλωση. Και λέει ρε παιδιά κρατήστε τις λαμπάδες για να μην σας φύγει το φως. Το έχεις πιάσει σωστά το νόημα. Να δεις που θα έρθει λογαριασμός και για τη λαμπάδα. Τώρα τι έχω πιάσει, μα γιατί να μην το πιάσω ρε ψηλή, γιατί μου τη λες έτσι τώρα. Δεν ξέρω αν το πιάσω. Ένα γλαστράκι έχω κάνει και πετανθοκορφάδες τώρα, με τρελαίνει. Μια χαρά δουλεύει, εντάξει μην μου πεις να κάνω πολλαπλασιασμό, 7, 9, 6, 8 ξέρω εγώ, αλλά τα βασικά, να ένα μήλο, να ένα δόπι. Άναψε η λαμπάδα, σβήσει η λαμπάδα, εντάξει, δεν τα έχω. Εσύ γιατί κρατάς τη λαμπάδα, Εγώ την έχω πει την Ανάσταση, μου έχουν κόψει το ρεύμα και έχω μείνει έτσι. Εμένα να δεις πόσα ρεύματα κόψανε εκεί στον δρόμο που μένω, παιδιά, στο πέραμα, Χαμός, μιλάμε, έχουν κόψει. Ποιο πέραμα, ρε, στο ζωγράφου μένεις. Ζωγράφου μένω, ρε ψηλά, λέει, σοβαρά. Γι' αυτό έχω σπάσει 100 κλειδιά να πω στο σπίτι στο πέραμα, Πώς δεν έχει βγει με τα σόβραγα ο άλλος να με μαγερώ, ρε πάλα. Αν ξέρεις κάτι άλλο για μένα μην τραπείς να μου το πεις, παρακαλώ. Μου έλεγες, λοιπόν, ότι κάτι έχει ο δρόμος εκεί που... Ναι. Τι έχει ο δρόμος? Ο δρόμος, ναι, αφού... Ναι. Έχει άσφαλτο, ξέρω πεζοδρόμια. Έχει, τι σου λέω, ξέρω πεζοδρόμια, τι έχει. Να σου κάνω μια σύνδεση με τα προηγούμενα, γιατί στο διάλειμμα τα μακρύσα του αυτιά και το χάσες λιγάκι. Μιλάγαμε που μου είχαν κόψει το ρεύμα εκεί με τη λαμπάδα. Και λες εσύ και εμένα
Α, ναι, σου λέει το όρεμα, ναι ρε, το όρεμα. Ναι ρε, και εμένα από τα 9 σπίτια που είναι το ένα δίπλα στο άλλο... Πώς δίπλα ρε, αφού μένεις στην πολυκατοικία το ένα πάνω απ' τ' άλλο. Σε πολυκατοικιά μένω ρε. Ρε μάγκα, με το τσικέλι θα στα βγάζω ένα. Δεν μου λέει, είμαι παντρεμένο. Μπέσα ρε, θα το αντέξω ρε, μπέσα. Με 3 παιδιά. Όχι ρε μάγκα μου, τι λέει ρε, όχι. Α, ναι ρε, για σας, ναι ρε, τα δύο τα θυμήθηκα. Δεν το κόβω κιόλα βέβαια. Έχω και τρίτο. Ρε, αυτά τα λένε από την αρχή ρε, δεν εξηγούνται έτσι φίλοι. Πέτω ρε, Σε μένα δεν το λες που σου έχω δώσει το μισό μπαγκάκι, που ξέρεις τι είναι σήμερα μισό μπαγκάκι. Θα μας πάρουν όλα τα σπίτια, θα μείνουν οι Έλληνες στα μπαγκάκια και οι Γερμανοί στα σπίτια μας. Εγώ το έχω κλείσει το μπαγκάκι πριν βγούμε από τη φυλακή. Και άμα αλλιώς το κερί και δεν έρθει η ανάπτυξη, τι θα κάνω. Θα ανάψε λαμπάδα ρε. Αλλά τόσο σου κόβει ρε φίλε. Όχι, δεν μου κόβει όπως εσένα. Εντάξει. Γι' αυτό ρωτάω εσένα που σου κόβει. Εντάξει, κοίτα, εγώ στροφάρω πολύ, γι' αυτό έχω αρχίσει εδώ το φυτόριο έχω βάλει, γιατί εγώ μπορεί να κάνω καμιά επανάσταση καμιά ώρα, δεν μπορεί να σηκωθώ πάνω και να γίνει χαμό. Γι' αυτό, για να περιορίζω λίγο τον Einstein που έχω μέσα μου. Τι ακούω ρε πούστη. Έχει αρχίσει να μου λείπει φυλακή. Γιατί δεν πιάνεις ρε μια δουλίτσα. Σήμερα ρε που το πάρει το ανέκδοτο στον ΟΑΕΔ. Άκουγα ρε έναν υπουργός ήτανε να λέει ότι μην βλέπετε λέει, την ανεργία που ανεβαίνει, οι άνεργοι κατεβαίνουν. Υπουργός, έτσι σου λέει. Ναι, υπουργοί, ξέρω, εγώ από τους ίδιους ψωνίζουμε με χορτάρι, ναι. Είναι όλοι καλά παιδιά και μυαλά, μην κοιτάς που, αλλά είναι ξέρεις το χορτάρι αυτό σε χτυπάει στα μαθηματικά, δεν κάνεις καλές πράξεις και εμένα εκεί με χτυπάει στα μαθηματικά ρε, αλλιώς μην νομίζεις, οι άνθρωποι είναι μυαλά ρε. Λοιπόν, ξέρεις ποιος παίρνει να παίρνεις, τώρα σου λέω αλφα πρέπει να παίρνει αυτός, ζώνια ανάκατο. Αυτός ρε, δηλαδή όποτε τον βλέπω φτιάχνομαι ρε. Ο αυτός ρε στην τηλεόραση. Ποιος, τι κάνει αυτό, τι δουλειά κάνει. Η τηλεόραση μιλάει, τι κάνει. Ο Αδωνής. Όχι ρε, αυτός σου λέω εγώ μιλάει κάποιες ώρες, όχι όλη την ώρα. Σε ποιο κανάλι, βοήθησέ με. Στο 3 είναι, στο 3. 3 κανάλι, 3 δεν υπάρχει. Πού, στο τηλεκοτρώνιο 3. Ποιος? Πες τον. Τον θυμήθηκα. Πες τον. Ο Πρετεντέρη. Τι πήρε ο Πρετεντέρη ρε μαγά μου να μου. Πού το βρίσκεις ρε φίλε. Σηκώνει το δάχτυλο. Γιατί να κάνουν απεργία Δεν θυμάσαι κιόλας. Αυτοί ρε λάρε, αυτοί που όταν γυρνάνε πλάτη αλλάζουν με κούλες ρε. Οι καθηγητές. Ναι, αυτοί γιατί να κάνουν απεργία. Αφού ρε μάγκα τώρα τους δώσανε τους νόμους ρε φίλε, πότε να κάνει απεργία, αύριο ή χθες. Δηλαδή εγώ άμα σου έρθω με το σουγιά να σε σφάξω σήμερα, σε φωνάξεις αύριο ρε φίλε. Αυτό θέλει. Μη με τρελαίνεις ρε φίλε. Μη με τρελαίνεις. Αυτό θέλει καλά τα ανακλανικά ρε. Δεν είναι αυτή η λέξη σήμερα, άστο. Άστα, θα την πούμε αύριο. Λοιπόν, εγώ θα τη σβήσω τη λαμπάδα. Όχι. Αλλά κανόνισε να έρθει η ανάπτυξη να σε βρει με τη λαμπάδα να σου σβηστεί. Από πού θα έρθει η ανάπτυξη, να ξέρω πού να κοιτάω, πες μας. Πού πέφτει ρε το φεγγαράκι το πολύ τραγουδισμένο εκεί, Από εκεί πέφτει το φεγγάρι. Ξέρω εγώ, εκεί σε επηρεάζει το προσανατολισμό το... Όχι, καθόλου. Το είδες αυτό που να πας στον Άρη και να μην γυρίσεις με 36 ευρώ. Κουμαρόχωμα έχει ο Άρης να βάλουμε χορτάρι αυτό. Αυτά πρέπει να ρωτήσουν και να απαντήσουν οι δοτόροι και οι επιστήμονες. Πού πάνε να με παντού.
Δεν το έχουν εξερευνήσει ακόμα. Κάτσε ρε ψηλεπιστήμονας άνθρωπος, εσύ πας εκεί πάνω. Τι κάνει να μου τις κουμπάρες, με έχει ψάξει. Έχει απλωσιά το πράγμα να βάλουμε μπαξέδες, γεράνια και τέτοια τώρα. Τι πας και μπορεί να φιλοξενήσει ζωή το κατάστημα. Ένα σου κάτι. Εντάξει και η Καλαμάτα μια χαρά μέρος είναι ρε. Και θάλασσα, έχει και αγορολιά, έχει. Όμως, έχει καμιά ανοιχτωσιά να πούμε να... Άμα δεν έχεις τσιγάρο δεν... Πού αφού ρε... Εντάξει. Τι λες γάμα το κερατό που δεν σε πιάνει. Αυτό το κολόχορτο ρε που με χτυπάει στο συντακτικό ρε γάμο. Στρίψε το άλλο. Το στρίψτε που μας συνεννοηθούμε. Γιατί εγώ γαρατιέμαι. Και εγώ θέλω να στρίψω, αλλά άμα έχω εσένα. Λοιπόν, μου λέγεις ότι το φεγγάρι είναι από τη μια και από εκεί θα έρθει η ανάπτυξη. Από πού είναι η ανάπτυξη? Από εκεί ρε. Ανατολή ρε, Κίνα, από εκεί που θα πάει αυτός που λέγαμε ρε, ο τέτοιο ρε που έκανα το Σταύρο, ο τέτοιο ρε, ποιος ήταν ρε πριν ρε, όχι ο χοντρός ρε που τον έκλειψε ο Βλάκας, ο άλλος ρε. Ούτε πολιτικό μαμής, ο Σαμαράς. Ναι, που τους θυμάσαι ρε. Τι το ήθελα και το μοίρασα το μπαγκάκι. Και εγώ να με τους ψήφισα και τους έβαλα τους σταυρίνα μου με όλοι. Αυτός λέει θα πάει, λέει στην Κίνα και εφόσον λέει Κινέζους θα φέρει εδώ θα μια χαρά να μην αγώνει. Λέει τι συντεπτικό είναι αυτό ρε. Εμάς θα μας κρατήσουν εδώ στην Ελλάδα. Τι είπες? Λέω εμάς τους Έλληνες θα μας κρατήσουν. Δεν ξέρω μας χρειάζονται. Ναι, λέει. Να έρθουν οι Κινέζοι να φτιάξουν τη χώρα. Ρε μην τρελαίνεσαι ρε, σου λέει ο άνθρωπος χαλαρά ρε για λίγο να... Θα φέρει εδώ το εργοτάξιο τους Κινέζοι να αρχίσουν να φτιάχνουν και εσύ τράβας το εξοχικό με την κερά και τα κουτσούβελα. Εγώ ας το φτιάξω και γυρνάς και να τρέπεις να πατήσεις ρε, χαρτί Ας κάνει και τα μπανάκια στο σταλιάρι, μια χαρά. Δηλαδή εσύ δεν έχεις κανένα πρόβλημα να έχει το ένας, να έχει το άλλος, να κάνει ανάπτυξη και εμείς καθόμαστε, να τους κοιτάμε ρε. Θα έρθουν οι Κινέζοι, πριν λίγο καιρό βρίζαμε τους Κινέζους. Γιατί έχουν πάρει όλο το εμπόριο, δεν σε μοιράζει τίποτα με τους Κινέζους. Δεν με πειράζει, μόνο το ρύζι λίγο εδώ, δεν μπορεί να το μασίσει. Θα το φας και θα πεις και ένα τραγούδι. Καλά μαγκά, εδώ σε έχω. Εγώ πήρα κινέζικο λεξικό, δεν την παλεύω άλλο. Μάθε, ξεκίνα να μαθαίνεις. Καθόμαστε και μαθαίνουμε αγγλικά και γαλλικά και πιάνα και έχει τη ζωή πουτάνα και σου λέει κινέζικα. Άκυρα τα γραμμάτα που μάθες. Και είναι και δύσκολα τα κινέζικα. Χώρο ζωγραφιές είναι. Καλά αυτή την ώρα της ζωγραφικής τι κάνουν. Επαναλήψεις. Όταν είναι μία λέξη την έχεις στο σερί, έτσι. Καμίσου. Άι. Σωστό ρε. Σακουμάκι είσαι. Για δες, για δες. Για δες επενδύσεις στα εθνικά. Προχώρα το στο Κινέζος. Κινέζος είναι αυτός. Σου παρακαλεί η ανάπτυξη. Κράτα μαλάκα, μαλάκα. Το μαλάκα είναι για μένα, έτσι. Μίλα σου. Ναι, ναι. Είναι... Τσιν, τσιν. Ασέγε μου παρακαλώ. Τσιν, τσιν σου είπε. Τσαγκαϊσέκ. Παίρνα. Έτσι είναι οι επενδυτές. Κατσέ, κατσέ. Κάτσε, κάτσε. Κατσέ. Το ριστοφχά. Το ριστοφχά. Εύκολα τα κινέζικα, είναι σαν αυτά που λες στα ανάποδα. Βοηθάει το τσιγάρο στην ξένη γλώσσα. Σου ανακατεύει το συντακτικό. Ψιστρίγαρο. Τσι. Στρίψε τσιγάρο, είναι εύκολα. Εγώ λίγο στα μαθηματικά τα χάνω εκεί στους πολλαπλασιασμούς, διέρεση είναι εύκολα, μην αγχώνεσαι. Καλώς ήρθατε εδώ στο Πατρίδα. Έχουν περάσει τόσοι και τόσοι, αλλά να σας γνωρίσουμε και εσάς. Ποιος καλός Σαμαράς σας έφερε. Πώς περνάτε και στην Κίνα.
Τσιτσι, εδώ μακαρονί. Γιόκ τσιτσι, μακαρονί, μέρα νυχτή, Ελλάδα. Λορδεντίν, κλανίν, 8 μηνύν τώρα. Στο μαχίν αδιανίν. Ρε, εσύ σαν να τα καταλαβαίνω, ρε. Δεν μου λέει ρε Μαγκίτη, από πού είσαι, είσαι από την Κίνα, είσαι μέσα από την Κίνα. Ή από εδώ. Δεν μου λες όπως είμαι συνικό τείχος και έχω τον τράφο προθέσει δεξιά ή αριστερά. Το βασικό ρώτα τον ρε. Ποιανού είσαι. Ποιονού είσαι εσύ ρε μορτάκο. Εσείς τι θα μας αγοράσετε, λιμανίν. Αν είναι να πάω στην προκειμένα, να μ' αγοράσει και εμένα μαζί. Λιμανίν. Σαλαμίν. Όχι ρε τη σαλαμίν, όχι ρε τη σαλαμίνα ρε θα πάρετε. Νο, σαλαμίν, όχι σαλαμίν, σαλάμι. Πού πέφτει το λιμάνι το σαλάμι. Λιμάνι έτσι, πέτρα πάριν και βυθιστήν. Σαλαμίν, σαλαμίν. Σωραγάσω ολόθε. Θέλει να αγοράσει, λέει, το λιμάνι το σαλάμι, λέει. Ποιο σαλάμι λιμάνι. Δεν ξέρω, θα βυθιστεί, λέει, σε λίγο, δεν καταλαβαίνω. Το σαλάμι. Το σαλαμονίσι, πού το σαλαμονίσι. Απέναντι από το τυρονίσι. Πού το σαλαμονίσι. Δεν γνωριστήκαμε, Λάκης Λευτέρης. Πώς λέγεσαι. Φουκαροσίμα. Μάγκα μου έχει ραδιενέργεια, αυτός είναι ατιναγμένο. Δεν είναι ο Φουκοσίμα, είναι ο Φουκαροσίμα. Ελληνικά μιλάει. Λίγοι. Επενδύσεις πώς είναι στα κινέζικα. Αρχιδιαπάρι. Άντε ρε αδέρφε, ρε, αρχιδιαπάρι είναι και στα ελληνικά, ρε. Το Σόιμπλε, πώς το λέτε στα κινέζικα, Σόιμπλε. Κακό χρονονάκι. Τη Μέρκελ. Αγκούρι θέλει. Άι! Βάζει και τον πόνο ρε μαλάκα στο τέλος. Πολύ ωραίο αυτό. Δεν μου λες ρε, κάτι θα κάνουμε ρε. Με το συμπάθειο πώς θα πεις στα κινέζικα. Θα στο χώσω όλο και δεν θα βγάλεις τσιμουδιά. Άι, δεν κάνεις άι, μόρι. Σου ξανάρθε το συντακτικό, Ναι, εντάξει, στο σεξ διορθώνεται λίγο, ρε. Για ρώτα. Ο φίλος μου ρωτάει πώς είναι στα κινέζικα. Θα στον χώσω όλο και δεν θα βγάλει τσάι. Μωρή. Σιγά μη μου το χώσεις όλο και δεν θα βγάλω και άι. Δεν είσαι Κινέζος. Έλληνας είμαι που να μην ήμουνα. Και γιατί τύχηκες Κινέζος. Για να βρω καμιά δουλειά. Όσο ήμουν ντυμένος Έλληνας, χεσμένο με είχανε. Από την ημέρα που ντύθηκα Κινέζος, όλοι στον δρόμο με χαιρετάνε. Έλα ρε Σιλίπα και εγώ γνώρισα ένα Κινέζο κανονικό. Κινέζο μαϊμούνο, έλα σε έκανα μέσα από το Πεκίνο. Τώρα σκορνάτε μ' αλλά θα το στρίψω. Ναι, αυτό, η δικαιολογία. Για να βρεις δουλειά σε αυτή τη χώρα, πες το ρε μάστορα. Για να βρεις δουλειά σε αυτή τη χώρα πρέπει να είσαι ή Γερμανός ή Κινέζος. Κινέζος δεν σε κυνηγάει και η Χρυσή Αυγή. Περίεργος πως όσους ξένους δεν κυνηγάει η κυβέρνηση, δεν τους κυνηγάει και η Χρυσή Αυγή. Γιατί ξένοι είναι και οι Κινέζοι, αλλά αφού η κυβέρνηση δεν θέλει κυνήγι, εκεί προσέχουμε. Δούλευα σε ένα εμπορικό. Σε μία κάθετο εκεί κάπου εκεί στην Ερμού και έφτασα εγώ να μπαίνω να παριστάνω τον πελάτη και να παριστάνω ότι έχει κόσμο το μαγαζί. Και κόψε. Τι να κόψω άλλο, ρε. Έτσι μου έρχεται να πάω στη Γερμανία να μπω σε μια μπειραρία, να αρπάξω ένα Γερμανό, να πετάξω το μπουκάλι κάτω και να πω έλα ρε να ζήσεις στην Ελλάδα, έλα ρε. Ρε όχι ρε, πάμε εμείς στη Γερμανία, άρα μοιράσουμε στους εργάτες οι Mercedes χορτάρι. Άμα πει πήγα στη θέση της πτήσε με εμένα. Θα διαλύσουμε, έτσι θα πηγαίνουν οι Γερμανάκια. Θα τους διαλύσουμε στις βιομηχανίες. Για να σωθεί η πατρίδα, λέει. Εγώ δεν είμαι μες στην πατρίδα.
Τι είμαι εγώ, ρε. Εγώ δεν δουλεύω. Η γυναίκα μου δεν δουλεύει. Τα παιδιά μου δεν δουλεύουν. Δεν υπάρχω. Γκαζόλα παίζω. Σταμάτα ρε, μη χωλιάζεις ρε, μην απελπίζεσαι και δεν θα αργείς. Κοντά σου θα έρθει μια χαρά και καινούρια ψήφο θα σου ζητήσει. Κάνε λιγάκι υπομονή. Αφού είπαν οι μαστόροι ρε, μέχρι να τελειώσει η λαμπάδα θα έρθει η ανάπτυξη ρε. Κάθε χρόνο τα ίδια λένε. Αλλά εγώ δεν θα ζω του χρόνου. Θα έχω πηδήξει από τα παράθυρα, ρε. Εγώ θα ξεκινήσω πρώτος στην επανάσταση. Κάτσε ρε εσύ να δούμε τώρα με τους Κινέζους που θα δούμε θα γίνει και αν δεν κάτσουν οι Κινέζοι μετά δεν κάνουν την επανάσταση. Επανάσταση. Όχι ρε πάνω, όχι ρε, είχα ξεκινήσει να στρίβω τους γιόλους τώρα μάνα, αφού έχουμε παγκάκι δικό μας ρε, τώρα μην τρελαίνες ρε μάνα. Πού να σχόλμα τρέχουμε τώρα ρε παιδιά. Εγώ θα την κάνω μόνος μου ρε. Δεν περιμένω εγώ κανέναν Έλληνα. Τελείωσαν οι Έλληνες. Μόνος μου θα μπουκάρω. Έχω και 3 παιδιά να με ζω. Πώς θα τα μεγαλώσω αυτά τα παιδιά. Έλα μην τρελαίνες ρε και εγώ 3 παιδιά. Θα μεγαλώνει η φύση ρε, 3 παιδιά έχω. 3 παιδάκια έχω και εγώ ρε, τα πουλάκια. Σήμερα θα το μάθα. Θυμόταν μόνο τα 2, έχει 3. Εσένα τουλάχιστον είναι δικά σου. Ενώ εμένα... Τι ρε σου τα παραγγείλανε ρε φίλε. Πιτόγυρα είναι ρε φίλε. Ερωτεύτηκα μία γυναίκα. Και σε ερωτεύτηκε κι αυτή. Ναι, γιατί... Όχι, έτσι ρώτησε. Η οποία έχει παντρευτεί έναν άχρηστο. Πάει στο σπίτι μια φορά στο δίμηνο, μια στο τρίμηνο. Και δεν μου λες πού πέτετε. Ζωγράφου. Α, καλά είναι εκεί, εγώ μένω στο πέρα μου. Ζωγράφου μένεις, είπαμε. Α, ναι, ζωγράφου, ναι. Γιατί μου σχολείς στο πέρα μου. Ζωγράφου Παπακυριαζή 16. Στο 16 μένω κι εγώ, ρε. Ίδια πολυκατοικία. Έλα ρε, μένα είναι μόνο έτσι. Δεν είναι μόνο πολυκατοικία, είπαμε. Α, εντάξει. Στο 3ο όροφο. Τρίτος κι εγώ. Έλα ρε, απέναντι μένουμε ρε μεσοτυχία. Ρε, μα έχεις απέναντι την κομμενάρα τη ρούλα, έχεις ρε σηκώμε. Και τι λένε τη δικιά μου, έχει και 3 παιδιά, το Μπάμπι, τη Λέλα και το Ρούλι. Το Ρούλι ρε μαλάκα, το Ρούλι ρε, ξέχανα το Ρούλι. Ρε μαλάκα δικά μου είναι τα παιδιά. Εσύ είσαι ρε ο άχρηστος. Ναι, εγώ είμαι ο άχρηστος ρε, ανεπροχώ, εγώ. Άρα άχρηστο. Θέλεις να τσοντάρω τίποτα για το μεγάλωμα. Πού να βρεις να τσοντάρεις, ρε. Ανοίξουμε επιχείρηση όπως είμαστε οι 3 μας. Τι επιχείρηση θα ανοίξουμε. Θα στρίβουμε τσιγάρα ρε στους Κινέζους. Τι. Ναι ρε, μόλις έρθουν οι άνθρωποι και αρχίζουν να στείλουν επιχειρήσεις και μπλέξουν με το κράτος και την γραφειοκρατία, δεν μπορεί, θα αρχίσουν τα τσιγάρα και να τρέχουν. Πώς θα αντέξουν οι άνθρωποι, ρε, εγώ γιατί νομίζω το ξεκίνησε. Πώς το ξεκίνησε. Από μια ώρα στο Ίκα, μαντάμ. Αθλητής ήμουνα, ρε. Ναι, ναι. Περίμενα εκεί στην ουρά από το πρωί ως το βράδυ 4 η ώρα με λιπάτε εκεί ένας κακομοίρης, το 303, ακόμα το θυμάμαι, ρε. Λέει, παλικάρι, εμείς το ανάψαμε, ρε. Έλα στην παρέα και από τότε δεν έχω σταματήσει το τσιγάρο. Και έτσι περνάς τις ώρες. Πώς θα αντέξω αλλιώς ρε το ελληνικό κράτος μόνο με το τσιγάρο, ρε. Εγώ σαν μεγαλύτερος που δεν καπνίζω ποτέ θα σου δώσω μια συμβουλή. Έχεις να στρίψεις ένα και για μένα. Την έρημη την Κέτη σκέφτομαι που δεν θα φτάσει κανένα σπίτι απόψε. Περνάγαμε ωραία, σαν Κινέζο παρέα, τα γέλια μας καλούσαν τις πλατείες. Και στρίβαμε τσιγάρα, σαν καραβιού φουγάρα, και μοιάζαν οι καπνοί μας προσευχές. Ουσίες, κοινοπνεύματα, κι αρχίσαν να ξελύνονται, μες στο μυαλό τα πνεύματα. Ουσίες, κοινοπνεύματα. Τάσος Πανατσίδης και το νέο μεγάλο ωραίο απόκτημα εδώ στο Τσαντήρι, Λευτέρης Ελευθερίου, επανερχόμαστε! Τάσος, Λευτέρης!
έμεινα. Να σας ευχαριστήσω. Να ευχαριστήσω τον Ξυλόκαστρο, να ευχαριστήσω όλους σας. Να ευχαριστήσω και την εταιρεία Security GPS. Αποστόλης Μωραΐτης που με φυλάνε και με προσέχουν όλο αυτόν τον καιρό, γιατί είναι από τη Λάρισα. Έρχονται κάθε Τρίτη στη Λάρισα και ξαναγυρνάνε στην πατρίδα μου το βράδυ. Είναι εδώ και η φίλη μου, η αγαπημένη από τα παιδικά μου χρόνια, η Λένα, η Λιάγκουρα. Έχω και εγώ τις δικές μου αναμνήσεις και τις αγάπες εδώ. Λοιπόν, θέλω... έχει ξεκινήσει το θέατρο Μπάντμιντον να παίζεται μέχρι 6 Ιουνίου η μουσική παράσταση «Ποιος τη ζωή μου κυνηγά», στη σκηνοθεσία Θέμη Μαμουλίδη. Ένα αφιέρωμα στη ζωή και στο έργο του Μίκη Θοδωράκη. Αύριο θα έχω τη χαρά να συναντήσω τον Μίκη. Ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά. Πάρα πολύ ωραία παράσταση. Και ό,τι είναι ωραίο να το βλέπουμε. Και ό,τι είναι ωραίο να το μαθαίνουμε. Και ό,τι είναι ωραίο να το κρατάμε στις ψυχές μας. Όπως κρατάμε στη μνήμη μας, πολύ από εδώ μέσα. Το Λευτέρη Βουλιατζή, που έφυγε νέος, ένας από τους σημαντικότερους ανθρώπους του ελληνικού θεάτρου. Όταν μιλάμε ιστορία ελληνικού θεάτρου, εννοούμε Λευτέρης Βουλιατζής. Έδωσε στις μικρές σκηνές τέτοιες παραστάσεις, τέτοια δύναμη. Νομίζω ξύπνησε όνειρα πολλών ανθρώπων που κάναν μετέπειτα και τον ακολούθησαν στις σκηνές. Το ελληνικό θέατρο τον αποχαιρέτησε με τη σιωπή και το σεβασμό που του άξιζε και που επέβαλε ο ίδιος πάντα στις παραστάσεις του. Και εμείς θα κλείσουμε εδώ, πάντα μαζί, έτσι ωραία και ήσυχα και δυνατά. Εσάς τα ακούω. Ώρες, μα το Θεό τόσο πολύ ανάγκη που τρέχουν τα μάτια μου θάλασσες και πελάγι. Στείλε ένα γράμμα, μια σύλλαβη, αν έχεις το Θεό σου, που κρεμώμα τα χείλη σου κι είμαι στο έλεος σου. Ανάθεμα σε, δε με λυπάσαι, που κι εγώ με κελιώνω. Με κάνεις και σ' αγαπώ και τώρα μαραζώνω. Ανάθεμα σε, δε με λυπάσαι, που κι εγώ με κελιώνω. Με κάνεις και σ' αγαπώ και τώρα μαραζώνω. Ατσαντήρη! Όρθι! Έτσι πάντα και να πάμε! Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μα πάρα πολύ. Είχα μια φορά μια θάλασσα, από λάθος μου τη θάλασσα, και από τότε φτιάχνω κύματα, έρωτες, καημούς και αισθήματα, μα με ζαβολιές και άλλες διαβολιές δεν αφήσουν αγκαλιές. Χαιρετώ εδώ τα πια είπαμε Ηλίας Κλεκενά, τη Λάρισα και όλους μαζί, Ξυλόκαστρο, γεια σας! Η ζωή κατρακυλάει, μη λες πολλά, λόγια είναι φθηνά.